Παρόν. Παπαγιαννάκης Ιωάννης. Απόν. Βασάλος Μιχαήλ. Παντελεάκος Κωνσταντίνος. Παπα-Νικολάου Σαράντος. Χονδροκούκης Ιωάννης. Ελευθεράκη Κωνσταντίνα. Γραμματικόπουλος Θεόδωρος. Γιαλελής Ιωάννης. Βαμβουκάκη Μαρία. Μαυρέας Παναγιώτης. Παρασκευόπουλος Γεώργιος. Παρόν. Χρήστου Παντελής. Παρόν. Γκανάς Δημήτριος. Βατίστα Χρυσούλα. Βαρούτη Βεατρίκη Απούσα. Λαγουδάκης Ιωάννης. Βοηδονικόλα Παναγιώτα. Λαγουδάκη Δανάη Απούσα. Ρουσάλης Αθανάσιος έχει ενημερώσει για επαγγελματικούς λόγους. Παντελεάκος Παντελής Απόν. Βατσίστας Βασίλειος. Παρόν. Μαρμαρίδης Κωνσταντίνος Απόν. Σύνολο 19. Έχουμε νόμιμη απαρτία με 19 παρόντες. Ξεκινάει λοιπόν η συνεδρίαση. Υπάρχει κάποια τοποθέτηση, κάποιο... Κύριε Γκανά, ελάτε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχετε να τοποθετηθείτε 3 λεπτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν θα σας κουράσω πολύ και εσάς και τους συναδέλφους εδώ. Θέλω να αναφερθώ στην προηγούμενη συνεδρίαση που είχαμε εδώ και λείπουν κάποιες κουβέντες από αυτό που δείχνει τώρα που κάνουμε τώρα στη τηλεόραση, πώς το λέω, στο live. Λείπουν κάποιες κουβέντες. Και εγώ ήθελα να ρωτήσω, είναι δυνατόν να γίνεται μαγείρεμα? Ρώτησα τον Λαμπρινάκο, που εκτιμώ πάρα πολύ και ήμουν και φίλος οικογενειακός με τους γονείς του, και μου είπε ότι δεν συμβαίνει κάτι τέτοιο. Όμως, θέλω να σας πω τι είχαμε πει, όχι τα γαλλικά που κόψατε, αλλά είχαν πει σημαντικά πράγματα. Και ποιο είναι το σημαντικό? Όταν ήρθε ο υπάλληλος του Δήμου Σπυρόπουλος και κατήγγειλε εδώ ότι τον διώξανε σε μένα και το ανέφερα στο Συμβούλιο, ρώτησα τον Δήμαρχο, γιατί Δήμαρχε πήρες εκείνον και τον πήγες κάτω, και η απάντηση του Δημάρχου ήταν γιατί αν τον άφηνα εκεί θα γινόταν φόνος, έγκλημα, κάτι τέτοιο. Όταν τελείωσε ο κύριος Δήμαρχος, τον ξαναρωτώ. Κύριε Δήμαρχε, δηλαδή κινδυνεύουμε όταν ερχόμαστε εδώ να οπλοφορούμε? Και η απάντηση του Δημάρχου ήταν, εδώ όχι, αλλά εκεί κάτω, και κάνουν και τα χέρια έτσι. Ναι, αυτό έλειπε από την όλη συζήτηση. Και μου έκανε εντύπωση, και επειδή εγώ το έψαξα γιατί το χρειαζόμουν, το ρώτησα και το ξαναρωτώ σήμερα. Κόβονται από τα πρακτικά αυτά, από το live, μπορούνε? Δεν κόβεται κάτι, αλλά θα το δούμε, θα το ελέγξουμε. Ευχαριστούμε, κύριε Γκανά. Ναι. Ορίστε, κύριε Βατίστα, έχετε και εσείς 3 λεπτά. Πιο σύντομα. Στο Δήμαρχο που ξέρω ότι έχει ενημερωθεί και στον Αντιδήμαρχο Παιδείας. Είχαμε ένα περιστατικό τραυματισμού, ευτυχώς όχι σοβαρού, σε μαθητή στο Δημοτικό Σχολείο του Εικονίου. Ο λόγος ο οποίος χτύπησε το παιδί, έπαιζε το παιδί στο προαύλιο και γλίστρισε και έπεσε κάτω στο πάτωμα, το οποίο, από όσο γνωρίζω, από την προηγούμενη σχολική χρονιά είχαν κάνει έγγραφα οι διεύθυνσεις του σχολείου να αλλάξει το τσιμέντο κάτω, γιατί δεν μπορούμε τον 21ο αιώνα να έχουμε τσιμέντο, για να μην χτυπήσει κάποιο παιδί. Δυστυχώς τα γεγονότα μας πρόλαβαν. Ευτυχώς δεν ήταν σοβαρό το ατύχημα, όμως συνέβη ένα ατύχημα. Ξέρω ότι ο Δήμαρχος είναι ενημερός και ο Αντιδήμαρχος Παιδείας. Θα ήθελα να ενημερωθούμε κι εμείς ως εκπαιδευτική κοινότητα, με τη δυτή μου ιδιότητα και ως επικεφαλής παράταξη, αλλά και ως πρόεδρος των εκπαιδευτικών, για τις ενέργειες τις άμεσες που σκοπεύει να κάνει η Δημοτική Αρχή, όχι σε σχέση μόνο με το συγκεκριμένο σχολείο, αλλά με τις παρεμβάσεις με τις οποίες έχουν αιτηθεί και τα υπόλοιπα σχολεία για ζητήματα τέτοια ασφάλειας.
Δεν αναφέρομαι στα χοντρά ζητήματα της πυρασφάλειας και αυτά που τα έχουμε πει 100 φορές. Μιλάω για πρακτικά ζητήματα καθημερινότητας. Λοιπόν, Αντιδήμαρχε, θέλω να μας πεις τι ενέργειες θα γίνουν άμεσες για να λυθεί το ζήτημα και τι προγραμματισμός υπάρχει και για τα υπόλοιπα σχολεία. Εντάχει, δεν θέλω λεπτομέρειες. Ευχαριστώ. Κύριε Δήμαρχε. Θα κάνω μια πολιτική τοποθέτηση. Για 5 λεπτά μπορείτε. Νομίζω ότι εσείς έχετε μεγαλύτερη ενημέρωση από εμάς, γιατί προλάβατε πριν την ερώτηση τη θεσμική στη συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου και βγάλατε μια ανακοίνωση καταγγελτική και ξέρετε μέχρι και πόσα χρωστάει ο Δήμος στο πρότυπο ΕΠΑΛ, που σε αντίθεση με τη διαφωνία που είχαμε με τον κύριο Λαγουδάκη που ήταν πολιτική, ο Δήμος Περάματος διέθεσε 30.000 ευρώ για να μπορεί να κοκορεύεται η διοίκηση του πρότυπου ΕΠΑΛ ότι θα εξασφαλίσει, τώρα που μιλάμε μπορεί να τα έχει πάρει κιόλας, 1,5 εκατομμύριο ευρώ από το Υπουργείο. Οι κύριοι λοιπόν που θα πάρουν 1,5 εκατομμύριο ευρώ μόνο για το σχολείο τους, θα το διαχειριστούν αυτοί με βάση τις ανάγκες τους, πρόλαβαν και ενημέρωσαν το έγγραφό σας ότι τους χρωστάμε 4.500. Είναι πολιτική θέση. Απόρρισα, δεύτερη πολιτική θέση, τις λεπτομέρειες θα τις πει ο κύριος Αντιδήμαρχος, απόρρισα πώς μου ήρθε στο mail μου, καλά έκανε και μου ήρθε, Σάββατο απόγευμα από διευθυντή σχολείου. Τα σχολεία, καθώς γνωρίζω, δεν λειτουργούν Σάββατο απόγευμα, γι' αυτό το ατύχημα. Το ατύχημα δεν ήταν τίποτα παραπάνω, θα μπορούσε να ήταν κάτι παραπάνω, από ένα παιδί που έπεσε στο δάπεδο, νήπιο. Το δάπεδο είχε από την κατασκευή του σχολείου πλάκες πεζοδρομίου χαρακωτές. Με τη χρήση λοιπόν έχουν γυαλίσει και το παιδάκι χτύπησε. Σήμερα το πρωί απάντησα Σάββατο βράδυ στο mail του κυρίου Διευθυντή και σήμερα το πρωί 8 η ώρα ήμασταν εκεί με τον Αντιδήμαρχο, θα σας ενημερώσει και με την τεχνική υπηρεσία. Διευθετήθηκε η απειλή που έχουμε το να τρέξουν 2 παιδάκια νήπια και να χτυπήσει το ένα ή και μόνο του ή και με την φορά δεύτερου παιδιού σε μία από τις κολόνες της τσιμέντινες είναι 5 και σε μία από τις κολόνες της ξύλινες είναι 3 που είναι στον αύλιο χώρο του σχολείου. Κολόνες που υποβαστάζουν το στέγαστρο, πώς τη λένε αυτή, λιαστή, πώς τη λένε, τη μπέργολα. Αύριο το πρωί θα είναι ντυμένες με ενισχυτικό και θα ανατεθεί σε ειδική εταιρεία να επιστρώσει με κάλυμα τον αύλιο χώρο του νηπιαγωγείου, γιατί τα παιδάκια δεν έχουν ισορροπία σε αυτή την ηλικία που αυλίζονται, προσωρινά, με ειδικό πάτημα, τάπητα, που έχει προδιαγραφές παιδικής χαράς. Γιατί δεν αντικαθιστούμε τώρα, γιατί είναι περίοδος εργασιών και αν βρέξει στην αποξύλωση των τσιμέντινων πλακών θα πάρει υγρασία από κάτω όροφος. Πρέπει υποχρεωτικά, μας είπαν και οι μηχανικοί του Δήμου, να γίνει καλοκαίρι αυτή η πλήρης αποξύλωση και η αντικατάστασή τους με μόνιμο οριστικό οδόστρωμα. Δήμαρχε, ένα λεπτό, μου επιτρέπεις. Ένα λεπτό. Το γεγονός έγινε και χτύπησε ένα παιδί. Δεν είπαμε, μόνο του έπεσε, δεν σπρώχτηκε από άλλο. Έτσι. Πάμε παρακάτω. Μπορούν να πέσουν τα παιδάκια ανά πάσα στιγμή στο σχολείο. Το θέμα είναι ότι εμείς ως Δημοτική Αρχή τι ενέργειες κάνουμε, όχι να κάνουμε προφητικά αν θα πέσουν δεν πέσουν παιδάκια, σε περίπτωση που πέσουν, πώς θα είναι πιο ασφαλή τα παιδιά. Το έγγραφο που έχει σταλεί, αυτό που λέμε ότι πρέπει να υπάρχει ένα προγραμματισμός, το έγγραφο που έχει σταλεί στην αρμόδια υπηρεσία είναι από πέρυσι πριν το κλείσιμο των σχολείων και έλεγαν ότι είναι επικίνδυνο και πρέπει να γίνουν κάποια έργα άμεσα για να μην έχουμε ατυχήματα. Το ότι μόνο σου λες δεν είναι κάτι πολύ σοβαρό, πρέπει να καλυφθούν οι κολόνες, όπως πρέπει να καλύπτονται και οι μπασκέτες, γιατί και με την ίδια λογική τις μπασκέτες θα τις αφήσουμε με το μεταλλικό και να πάει ένα παιδί, όπως είχε χτυπήσει του Πανιωνίου ο παίκτης, και να πάει να σπάσει το κεφάλι του. Είναι λογική αυτή? Όχι. Ο Δήμος δεν πρέπει, αφού είναι τα κτίρια του Δήμου, να προλαμβάνει να μην έχουμε τέτοια ατυχήματα? Λοιπόν,
Και επίσης το δάπεδο δεν είναι μόνο του νηπιαγωγείου, Δήμαρχε. Είναι όλο το πάνω κομμάτι. Δεν λέω ότι έχεις εσύ την ευθύνη ότι τώρα έγινε έτσι. Αυτά είναι εξιδρύσεως. Όμως πρέπει τον 21ο αιώνα να γίνουν κάποιες ενέργειες. Όταν φωνάζω λοιπόν ότι στον προϋπολογισμό του Δήμου, παρόλο αν έχει ανέβει το κονδύλιο, ότι τα σχολεία δεν πρέπει να είναι τελευταία, αλλά πρέπει να είναι προτεραιότητα, το εννοώ και θα το φωνάζω μέχρι τελευταίας ρανίδος. Ούτε για σας τα σχολεία είναι προτεραιότητα στα κονδύλια, στη διάθεση των κονδύλιων και πρέπει να αλλάξει αυτό. Επίσης, επειδή αναφέρθηκε στην καταγγελία, έπιασε σε ένα σχολείο, το ΕΠΑΛ, το οποίο παρόλο θα πάρει μια χρηματοδότηση, η οποία έχει συγκεκριμένο σκοπό, δεν είναι γενικά, είναι για συγκεκριμένο σκοπό από το κράτος χρηματοδότηση. Κατά τα άλλα, η ευθύνη της συντήρησης του σχολείου είναι στο Δήμο. Και αναφέρθηκε σε ένα σχολείο που όντως θα πάρει κάποια χρήματα. Τα υπόλοιπα σχολεία, τα οποία δεν έχουν τη δυνατότητα να πάρουν τέτοια χρηματοδότηση από το κράτος, επειδή άλλαξε χαρακτήρα το σχολείο και έγινε πρότυπο, αφήνοντας και 70 μαθητές εκτός σχολείου. Κάποιοι είναι και από το πέραμα. Να το πούμε κιόλας. Επειδή λέμε ότι δεν μένουν παιδιά απ' έξω. Τι θα γίνει? Δηλαδή, γιατί με πήρε και αντιδήμαρχος ένα τηλέφωνο σε φιλικό τόνο και καλά έκανε, και του λέω, είναι κάτι ψευδές, αντιδήμαρχε, σε στοιχεία από την ανακοίνωση που βγάλαμε? Μου λέει όχι. Ευχαριστώ πολύ. Άρα τα στοιχεία τα οποία παραθέσαμε και για τις παγίες, τα νούμερα, και για τις συντηρήσεις και για τα ελλείμματα των σχολείων είναι πραγματικά. Έχει δικαίωμα οποιοδήποτε από εμάς εδώ, προφανώς που είναι δημοτικός σύμβουλος, πόσο μάλλον ο πρόεδρος των εκπαιδευτικών ή ο πρόεδρος της ΕΛΜΕ, να βγάζει ανακοινώσεις ως θεσμικό όργανο των εκπαιδευτικών και να διεκδικεί από το Δήμο τα του Κέσαρος το Κέσαρι. Καλά κάνεις και απαντάς, αλλά και εμάς είναι δικαίωμά μας να βάζουμε τα ζητήματα. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Κύριε Αντιδήμαρχε. Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Έχετε 3 λεπτά να πρωτολογήσετε. Ευχαριστώ. Καταρχήν, όντως πήγαμε σήμερα με τον κύριο Δήμαρχο στο νέο εικόνιο, το οποίο οι 3 όροφοι είναι οι ίδιες πλάκες στον κάθε όροφο. Να ξεκινήσουμε από το βασικό. Και αυτές οι πλάκες δεν είναι ούτε επιθυμίας του κυρίου Λαγουδάκη, ούτε επιθυμίας κυρίου Λαγουδάκου. Ήτανε πολλών ετών πίσω και αυτά βρήκαμε και αυτά παραλάβαμε και αν θέλετε... Αντιδήμαρχε, δεν είπα εγώ αυτό. Δεν είπα προς Θεού ότι είπατε κάτι το οποίο δεν είναι σωστό. Σας παρακαλώ. Εγώ είπα απλά ότι εμείς τα βρήκαμε και κάνουμε έναν προγραμματισμό, όπως είδατε. Είπαμε για την ασφάλεια των παιδιών και το λέτε πολύ σωστά και κάναμε τον προσεισμικό έλεγχο πρωτοβάθμιο, δευτεροβάθμιο όπου χρειαζόταν και αν υπήρχε κάπου πήγε και σε τριτοβάθμιο. Γίνεται και η μελέτη για την πυρανίχνευση πυρασφάλεια που όντως όπως λέτε θα πάει και παρακάτω. Τα καθημερινά, όπως εσείς έχετε πει και σε αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο, λύνονται αν όχι την ίδια μέρα την επόμενη, της καθημερινότητας για την ασφάλεια και την υγιεινή των παιδιών. Και το έχετε δει και στο δικό σας σχολείο. Από εκεί και πέρα. Μιλήσατε για κάποια σχολεία τα οποία δεν θα πάρουν χρηματοδότηση 1.200.000 όπως είναι το πρότυπο ΕΠΑΛ και παίρνουν μόνο την παγία τους. Σωστά. Αυτή τη στιγμή όμως, επειδή δεν ήσασταν στην συνέλευση που ήταν ο κύριος της ΕΛΜΕ και όπως δεν ήταν και άλλοι διευθυντές, γιατί στις συζητήσεις μας έχουμε πει και το εξής, ότι καλό είναι όταν θέλεις να ζητήσεις να είσαι εκεί και να ακούσεις. Μην αδιαφορούμε για το σχολείο στο οποίο είμαστε προϊστάμενοι και μετά έχουμε την απέτηση μόνο να ζητάμε και αν γίνει έγινε να φύγει η ευθύνη από πάνω μας, γιατί αυτό που είπε ο Δήμαρχος, ότι Σαββάτο απόγευμα έστειλαν ένα email στο email του Δήμου για να το παραλάβει ο Δήμαρχος, προφανώς ήταν για να αποφύγουμε την ευθύνη εμείς και να πάει κάπου δίπλα, που εμείς αναλαμβάνουμε την ευθύνη. Θα πρέπει λοιπόν να δείτε για όλο αυτό το σύστημα, για τις παγίες που σας είπα ότι δεν είναι λάθος τα νούμερα που λέτε, αλλά δεν είπατε όμως και την υπόλοιπη αλήθεια. Τι γίνεται με τη ΔΕΗ, τι γίνεται με το νερό, τι γίνεται με το ΝΟΤΕ, τι γίνεται με τα άλλα λειτουργικά, τι γίνεται με αυτά που πάνε και μάλιστα επειδή έχω ζητήσει από την Οικονομική Υπηρεσία σήμερα κιόλας ένα έγγραφο που ζητάω αν πηγαίνουν τα χρήματα σε κάποιους άλλους λογαριασμούς, έχω πάρει την απάντηση προφορικά, θα έρθει γραπτά και θα σας την παραδώσω, γιατί πέρα ότι είστε επικεφαλής μιας παράταξης, είστε και της εκπαιδευτικής κοινότητας και οφείλετε να το γνωρίζετε, για να σταματήσει αυτή η πιπίλα που βγαίνουν και λένε κάτι διάφοροι και κάνουν τους δικαστές των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Ελπίζω να μην αναφέρεστε σε εμάς τους διάφορους.
Εγώ, αν θέλετε, σας Κύριε Βατίστα, δεν θέλω να απαντάτε. Είμαστε καθήλυνα αρμόδιοι. Κύριε Βατίστα, την επόμενη φορά θα κλείνω το μικρόφωνο. Μην απαντάτε. Μην απαντάτε. Κάνει πρωτο... Εγώ, αν θέλω κάποιον να τον ονοματίσω, τον ονοματίζω. Συγγνώμη, κύριε συνάδελφε, κύριε Χοντροκούκη, ένα λεπτό. Κύριε Βατίστα, όταν μιλήσατε 2 φορές, πρωτολογήσατε, δευτερολογήσατε, δεν σας διέκοψε κανείς. Σας παρακαλώ να μην διακόπτετε. Κύριε Χοντροκούκη. Όχι. Εγώ αυτό ήθελα να πω ότι από τη στιγμή λοιπόν που όταν είναι κάτι να ονοματίσουμε θα το ονοματίσουμε, εγώ έχω πει ότι θα απαντώ στο Δημοτικό Συμβούλιο θεσμικά όπως είναι ο ρόλος μου. Αν αύριο δεν έχω εδώ ένα θεσμικό ρόλο, θα απαντάω ενδεχομένως κι εγώ μέσω των μέσων μαζικής δικτύωσης ή με όποιον άλλο τρόπο. Αυτή τη στιγμή όμως σας δίνω την απόφαση στο Δημοτικό Συμβούλιο και σας λέω ότι κάποιοι που βγαίνουν και έχουν μόνο καταγγελία, καλό θα είναι να βλέπουν και το υπόλοιπο. Δηλαδή, τι έχουμε πληρώσει για ρεύμα, τι πληρώνουμε για νερό, τι πληρώνουμε για ΟΤΕ, τι πληρώνουμε για ίντερνετ, τι πληρώνουμε για τις επισκευές, τι πληρώνουμε για όλα. Θα σας δώσω και το έγγραφο της Οικονομικής Υπηρεσίας και για τις παγίες των υπολείπων και να δούμε για να αποδοθεί στο τέλος, όπως λέτε πολύ σωστά, τα του Κέσαρη στο Κέσαρη. Και να το κλείσουμε εδώ. Το ότι υπήρχε ένα άτυχο γεγονός για ένα παιδάκι το οποίο έπεσε και χτύπησε κτλ. Γιατί μπορεί να ήταν η πλάκα λίγο γλιστερή και να έπεσε και να χτύπησε, προφανώς. Αλλά μπορεί να γίνει και έξω στον δρόμο ή στο σπίτι του. Εγώ δεν λέω δεν θα είστε εσείς υπεύθυνος. Για το σχολείο είστε. Βατίστα. Και έπρεπε να... Κύριε Βατίστα. Και αυτό, επειδή εκεί πέρα, επειδή τρέχουνε, παίζουνε κτλ., θα έπρεπε να γίνει λοιπόν, αφού υπήρχε ένας τραυματισμός και έγιναν 3 ράματα, θα έπρεπε να γίνει μια ένορκη διοικητική εξέταση αν υπήρχε εφημερεύον. Να ξεκινήσουμε από τα βασικά. Μην το πηγαίνουμε εκεί πέρα. Εγώ λέω ότι υπήρχαν εφημερεύοντες μια χαρά. Ακούστε, αυτά τα ξέρετε, είδατε ότι είστε ένα βήμα μπροστά από μας. Εγώ λοιπόν σας λέω το εξής. Εντάξει, εγώ δεν είμαι εκπαιδευτικός. Εγώ λοιπόν σας απαντώ απλά και σας λέω. Πόσο δεν μπορείτε να συγκρατηθείτε, κύριε Βατίστα, επιτέλους? Όταν προσπαθούμε να φτιάξουμε κάτι, το βάζουμε σε ένα προγραμματισμό. Ο προγραμματισμός λοιπόν δεν είναι κάτι το οποίο γίνεται αύριο. Και τους νόμους ενδεχομένως και για πολλά άλλα τους ξέρετε και τους έχετε αναλύσει πολύ περισσότερο από εμάς. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, κύριε Αντιδήμαρχε. Είμαι στο τακτικό θέμα. Ο κύριος Δήμαρχος να κάνει την εισήγησή του. Να σας πω να πω το τίτλο, κύριε Δήμαρχε. Έγκριση ισολογισμού και αποτελεσμάτων χρήσεως του Δήμου Περάματος οικονομικού έτους του 2023. Το ίδιο ακριβώς θέμα το συζητήσαμε πρόσφατα. Έρχεται ως διαπίστωση διοικητική της υπογράφου σας, της ελέκτριας, κυρία είναι νομίζω, έτσι, η κυρία Κολιβά. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Σας θυμίζω ότι ήταν δυνητική η έρευνα από το 10 και μετά. Μπορούσε και να μην γίνει. Εμείς ζητήσαμε να γίνει και σήμερα ήρθε εδώ για έγκριση. Θα ακολουθήσει το επόμενο βήμα που είναι οι χρήσεις 10 ως 23, σήμερα έχουμε ως 23. Θα ακολουθήσει της επόμενη συνεδρίαση και η χρονιά του 2024 που είναι υποχρεωτική της χρήσης της θητείας για να κλείσει. Και έτσι κλείνουν οι σχολικές επιτροπές. Αυτό. Ευχαριστώ, κύριε Δήμαρχε. Η κυρία Κακαβά Γεωργία, μπορείτε να έρθετε στο βήμα. Είναι η λογίστρια του Δήμου. Αν θέλετε να της κάνετε κάποιες ερωτήσεις, θέλει να κάνει κάποιες τοποθετήσεις. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Είμαι εδώ για να παρουσιάσω τον ισολογισμό του οικονομικού έτους 2023 του Δήμου Περάματος. Για το έτος 2023 θα αναφερθώ χοντρικά στα νούμερα. Αν έχετε κάποιες ερωτήσεις για κάποιο ποσό, κάποιο πιο αναλυτικά, μπορούμε να ρωτήσουμε. Κάντε την τοποθέτησή σας και μετά σας κάνω ερωτήσεις, αν θέλετε. Λοιπόν, το πάγιο ενεργητικό του Δήμου για το έτος 2023 έφτασε στα 56.637.000 με 39.700.000 αποσβέσεις με καθαρή αξία 16.894. Οι τίτλοι
κύκλοι πάγιας επένδυσης ήταν 97.000, οι οποίες για όλες έχει έχει γίνει πρόβλεψη υποτίμησης, οπότε η αξία του σήμερα είναι 0, απλά περιμένουμε τις επίσημες εκαθαρίσεις και τα λοιπά για να αφαιρεθούν από τον ισολογισμό. Οι απαιτήσεις από πωλήσεις, δηλαδή το τι ζητάμε, το τι απαιτούμε από οφειλέτες προς το Δήμο είναι 29.400.000, με πρόβλεψη μη ίσπραξης 28.100.000, χρεώστες διάφοροι είναι 186.000, με σύνολο 1.592.000. Το Ταμείο του Δήμου κατά την 31 Δεκάτου 2023 ήταν 15.600.000. Οι μεταβατικοί λογαριασμοί ενεργητικού ανέρχονταν στα 3.300.000, διαμορφώνοντας ένα σύνολο ενεργητικού 37.700.000. Στο παθητικό το κεφάλαιο έφτασε στα 13 εκατομμύρια, συγγνώμη, δεν βλέπω καλά, 13.088, διάφορες επιχορηγήσεις επενδύσεων και δωρεές έφτασαν στα 15.754.000, με διαμορφώνοντας ειδικά αποθεματικά 4.716.000. Το αποτέλεσμα των προηγούμενων χρήσεων μείον το αποτέλεσμα και της χρήσης του 2023 διαμορφώνουν ένα σύνολο ιδίων κεφαλαίων στα 2.936.000. Οι προβλέψεις για έκτακτους κινδύνους καθώς και προβλέψεις για προσωπικό ανέρχονται στα 5.300.000. Οι υποχρεώσεις του Δήμου με την ανάλυση που υπάρχει για δάνεια στα 10.700.000, τα βασικά ποσά τώρα, και οι ρυθμίσεις που έχουν γίνει για το ΙΚΑ και τη ΔΟΗ 13.200.000 ανέρχονται συνολικά στα 26.200.000. Νομίζω ότι αυτά είναι καταγεγραμμένα. Θέλετε να μείνετε στα συμπεράσματα, να μην κάνετε τόσο... Δεν έχω συμπεράσματα εγώ. Τα συμπεράσματα είναι των ορκωτών. Εγώ κάνω παρουσίαση μόνο των ποσών. Αν είσαστε για τα πρακτικά, ναι, λειτουργείτε ως λογίστρια του Δήμου, δεν είσαστε υπάλληλος του Δήμου. Όχι, δεν είμαι υπάλληλος του Δήμου. Το είπαμε αυτό, το είπαμε. Ωραία, ωραία. Εταιρείας που υποστηρίζει λογιστικά το Δήμο. Ωραία. Εντάξει, αν θέλετε, το αποτέλεσμα διαμορφώθηκε όπως έχετε δει. Νομίζω ότι τα έχουν και όλα οι συνάδελφοι. Εντάξει, αν θέλετε. Θέλετε να ρωτήσετε κάτι, κύριοι συνάδελφοι, την κυρία... Θέλετε να... Διατάφτα, τι κάνατε, διαπίστωση, πόρισμα, κάτι. Πόρισμα βγάζουν οι ορκωτοί. Η δουλειά των λογιστών είναι να κάνει απεικόνιση όλων των κινήσεων που έχουν γίνει από το λογιστήριο, την οικονομική υπηρεσία, την ταμειακή υπηρεσία, τα έσοδα, να γίνει απεικόνιση με διπλογραφικό σύστημα όπως ορίζει ο νόμος. Ουσιαστικά είναι ο απολογισμός με πολύ διαφορετική μορφή παρουσίασης. Ο απολογισμός που λέει εισπράξαμε τόσα, πληρώσαμε τόσα, άρα ταμείο είχαμε τόσα. Ο ισολογισμός σου λέει, ναι, εκτός από αυτά που εισέπραξες και που πλήρωσες, έχεις και απαιτήσεις, δηλαδή απαιτήσεις ακόμα, σου χρωστάνε ακόμα λεφτά, έχεις ακόμα υποχρεώσεις και ποιο είναι το αποτέλεσμα της χρονιάς, έσοδα, βεβαιωθέντα έσοδα, μείον πραγματοποιηθήσεις δαπάνες, όχι πληρωμές και εισπράξεις. Ο ισολογισμός δεν ασχολείται με το τι πληρώσαμε και τι μπήκε στην τσέπη μας. Μας ενδιαφέρει ξεκάθαρα το τι ενέργειες κάναμε για να έχουμε να εισπράττουμε έσοδα και τι ενέργειες κάναμε και προκύπτουν υποχρεώσεις στο Δήμο. Ωραία. Θέλετε κάτι άλλο να προσθέσετε? Θέλετε εσείς, κύριοι συνάδελφοι, να ρωτήσετε κάτι? Κυρία Κολιβά, σας ακούμε. Καλησπέρα και από μένα. Μ' ακούτε? Άμα μιλήσετε λίγο πιο κοντά και κέντρο, θα σας ακούμε. Ναι, χαμηλώστε το λιγάκι, κυρία. Εντάξει. Καλησπέρα σας. Διενεργήσαμε τον έλεγχο της χρήσης 2023 και καταλήξαμε σε 6 θέματα παρατηρήσεων, τα οποία οδήγησαν σε γνώμη με επιφύλαξη. Να σας πω λίγο τα θέματα. Το ένα αφορά το λογαριασμό ακινητοποίηση που εκτέλεση και προκαταβολές παγίων του ισολογισμού, συνολικής αξίας 2,9 εκατομμύρια, τα οποία εξακολουθούν να απεικονίζουν τους λογαριασμούς συνεχιζόμενων έργων. Για την επιβεβαίωση του ποσού αυτού, στείλαμε επιστολή στην τεχνική υπηρεσία
προκειμένου να μας απαντήσει και να επιβεβαιώσουμε το ποσό και δεν λάβαμε επιστολή από την Τεχνική Υπηρεσία, έτσι δεν κατέστη δυνατόν να το επιβεβαιώσουμε. Και γι' αυτό είναι θέμα, είναι παρατήρηση στο πιστοποιητικό μας. Η δεύτερη παρατήρηση αφορά τους λογαριασμούς χρεώστες διάφοροι, συνολικής αξίας 186.000, από το οποίο δεν μπορέσαμε να επιβεβαιώσουμε ποσό ύψους 171.000. Όπως μας είπαν, το ποσό αυτό αφορά διαφορές που έχει προκύψει στα χρηματικά διαθέσιμα, κατά την κλειόμενη και προηγούμενες χρήσεις. Το ποσό αυτό θα πρέπει να διερευνηθεί περαιτέρω και γι' αυτό βάζουμε παρατήρηση στο πιστοποιητικό. Η τρίτη παρατήρηση αφορά τον λογαριασμό επιχορηγήσης επενδύσεων συνολικού ποσού 15,7 εκατομμυρίων, από το οποίο δεν μπορέσαμε να αντιστοιχίσουμε επιχορηγήσεις ποσού 4,2 εκατομμύρια. Δεν μπορέσαμε δηλαδή να τα αντιστοιχίσουμε τα περιουσιακά στοιχεία του Δήμου, έτσι όπως εμφανίζονται στο Μητρό Παγίων. Και έτσι δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι για το αν έχουν διενεργηθεί οι σωστές αποσβέσεις. Η τέταρτη παρατήρηση αφορά το λογαριασμό προμηθευτές συνολικού ύψους 239.000. Από το ποσό αυτό εστάλησαν επιστολές σε προμηθευτές για ύψος 200.000 ευρώ, δηλαδή τα 83,9%. Δεν μας απάντησε, δεν είχαμε καμία απαντητική επιστολή, έτσι δεν μπορέσαμε να επαληθεύσουμε το ποσό και γι' αυτό είναι θέμα παρατήρησης. 200.000. Ναι, από ποσό 239.000. 4,2 εκατομμύρια. Όχι. 17.000 δεν είπατε. Τι είπατε? Αυτό είναι το προηγούμενο. Ποιο λέτε? Ποιο θέλετε? Το προηγούμενο ήταν επιχορηγήσεις. Και ολοκληρώστε και θα κρατήσουν σημειώσεις, σας κάνουν ερωτήσεις, κυρία. Ολοκληρώστε. Ωραία. Η πέμπτη παρατήρηση αφορά την απαντητική επιστολή από την νομική υπηρεσία του Δήμου. Δεν μας απάντησε η νομική υπηρεσία σχετικά με εκκρεμείς δικαστικές υποθέσεις, από τις οποίες ενδέχεται να είχαν προκύψει υποχρεώσεις καταβολής ποσών ή αποζημιώσεων. Επομένως, δεν μπορέσαμε να διαπιστώσουμε εάν θα έπρεπε να γίνει κάποια πρόβλεψη στα βιβλία και γι' αυτό το έχουμε βάλει παρατήρηση. Η έκτη παρατήρηση αφορά τις φορολογικές... Κύριε, ένα λεπτάκι να ολοκληρώσεις. Κρατήστε το σημείο, θα το ρωτήσετε μετά. Να ολοκληρώσει λιγάκι. Δεν απάντησαν, γι' αυτό είναι θέματα παρατηρήσεων. Και η έκτη παρατήρηση αφορά τις φορολογικές υποχρεώσεις του Δήμου, οι οποίες δεν έχουν εξεταστεί από την αρχή της ύπαρξης του Δήμου και έτσι δεν μπορούμε να επιβεβαιώσουμε τι ποσό θα μπορούσε να έχει βγει και να καταστεί. Ωραία. Κύριε Γκανά, τώρα ρωτήστε. Καλησπέρα σας. Εσείς ζητήσατε από την νομική υπηρεσία του Δήμου, την τεχνική υπηρεσία από τις υπηρεσίες του Δήμου να σας ενημερώσουν εγγράφως και αρνήθηκαν να σας ενημερώσουν. Απαντήστε, κυρία Κολυβά. Ναι. Δεν μας στείλανε απάντηση. Ναι, στείλαμε εμείς επιστολή προκειμένου να πάρουμε απαντητική επιστολή και δεν λάβαμε καμία απάντηση. Καταλάβατε για ποιο πράγμα λέει? Για το ότι ακόμα οι υποθέσεις είναι εκκρεμείς, ας πούμε, της ΕΛΤΕΚ, ας πούμε, των αυτοκίνητων, είναι εκκρεμείς και δεν μπορούσαν να τα προπολογίσουν. Αυτό δεν είναι, κυρία Κολυβά? Όχι, δεν λέει αυτό. Αφορά τη νομική υπηρεσία. Δεν λέει αυτό. Λέει ότι ζήτησε ενημέρωση και... Για ποιο πράγμα ζητήσατε ενημέρωση? Για οποιοδήποτε, κυρία Πρόεδρε, επιτρέψτε μου. Ναι. Για οποιοδήποτε θέμα. Ζήτησε η αρμόδια επιτροπή εδώ, ο έλεγχος, ζήτησε ενημέρωση από την νομική υπηρεσία και από άλλες υπηρεσίες του Δήμου και αρνήθηκαν να απαντήσουν. Αρνήθηκαν να δεσμευτούν να απαντήσουν. Η άρνηση της δεσμεύσεώς τους, τι μπορεί να συνεπάγεται, τι μπορεί να ενέχει. Αυτή είναι η απορία μου. Καταλάβατε? Κυρία Κολυβά. Κάτι βρωμάει εδώ. Η ερώτησή σας είναι γιατί δεν απάντησαν, γιατί μπορεί να μην απάντησαν ή πού μας οδηγεί αυτό? Αυτό
Και τα δύο. Το γιατί Και δεν απάντησαν, δεν θα σας Και γιατί δεν σας διευκόλυναν. Δεν θα σας απαντήσω εγώ για το πρώτο. Και δεν πειράζει, απαντάω εγώ. Καταλαβαίνει ο κόσμος από αυτά που λέμε, αυτά που λέω και αυτά που λέτε εσείς, καταλαβαίνει. Για απαντήστε, κυρία Κόλλη. Ακούει. Λοιπόν, και για τα δύο. Και γιατί δεν σας διευκόλυναν να ανακαλύψετε τυχόν απατεωνιές, και γιατί μπορεί οι ίδιοι να ευθύνονταν, να είχαν ευθύνες, γι' αυτό κάνανε την πάπια. Θα το πω λαϊκά. Καταλαβαίνετε. Λοιπόν, απαντήστε, κυρία Κολιβάκια, στο κομμάτι που σας αφορά. Δεν είναι απαραίτητο αυτό. Δεν είναι απαραίτητο. Δεν μιλάμε απαραίτητα για πατεωνιές, όπως το λέτε. Όσον αφορά την νομική υπηρεσία, μπορεί να υπάρχουν κάποιες εκκρεμείς υποθέσεις για τις οποίες δεν θα έχει γίνει πρόβλεψη στα βιβλία του Δήμου. Στα λογιστικά δηλαδή κάποια. Και αυτό είναι λόγος άρνησης να σας απαντήσουν. Αν υπάρχουν εκκρεμότητες, είναι λόγος άρνησης να απαντήσουν. Αυτό ζητάμε εμείς στην επιστολή μας, να μας απαντήσουν για εκκρεμείς δικαστικές υποθέσεις. Μα τώρα τους δικαιολογείτε όμως. Δεν τους δικαιολογώ, σας λέω τι ζητήσαμε και ότι δεν απαντήσαμε. Αφού λέτε μπορεί να είχατε. Δεν δικαιολογώ κανέναν. Σας λέω τι Και εγώ- ζητήσαμε και εμείς εγώ πώς καταλαβαίνω σαν αυτό, τι ορκωτή δικαιολογείτε. και ότι δεν μας απαντήσανε. Τι ζητήσαμε, σας λέω ότι ζητήσαμε ποιες είναι Κατάλαβα. οι εκκρεμείς δικαστικές υποθέσεις και αφού δεν μας απαντήσανε, δεν μπορούμε Ωραία, να διεκδικήσουμε. καταγράφηκε αυτό. Δεν σας απάντησε η νομική υπηρεσία. Σε άλλη ερώτηση πάμε. Έχει κάποιος άλλος. Κύριε Γραμματικόπουλε. Κυρία Κολιβά, μπορείτε να μας πείτε πότε ενημερώσατε την τεχνική υπηρεσία και με ποιο χρονοδιάγραμμα, να ξέρουμε κι εμείς. Μην λέτε κάτι τεχνική αόριστο υπηρεσία. Και δεν πήρατε, Πότε στείλαμε και την δεν πήρατε, επιστολή, και δεν θέλετε. πήρατε απάντηση. Μην λέμε πράγματα ανορθόδοξα. Πείτε πότε ενημερώσατε. Θα σας απαντήσω σε λίγο για να δούμε πότε στάλει η επιστολή. Ορίστε, κύριε Κολιβά, απαντήστε στον κύριο Γραμματικόπουλο, στον κύριο συνάδελφο. Είπα ότι θα απαντήσω σε λίγο για να δούμε πότε στάλει η επιστολή. Δεν θυμάμαι πότε ακριβώς. 20 Μαΐου. Στείλαμε την επιστολή 20 Μαΐου και το πιστοποιητικό μας έχει εκδοθεί με ημερομηνία 8 Οκτωβρίου. Παρακαλώ. Κύριε Χονδροκούκη. Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Εγώ έχω μία απορία στο γενικό πλαίσιο που το βάζετε, ότι από τις αρμόδιες υπηρεσίες του Δήμου δεν απαντήθηκαν σε όσες απευθυνθήκατε από κανέναν. Άρα θα ήθελα να μου πείτε τότε το πόρισμά σας πώς βγαίνει. Σε τι στοιχεία βασίζονται, αν οι δικές μας υπηρεσίες δεν σας έδωσαν την πρώτη ύλη για να μπορέσετε να βγάλετε έναν ισολογισμό και να το καταθέσετε. Εμείς κάνουμε κάποιες ελεγκτικές διαδικασίες. Μα τι ελέγχεται αν δεν υπάρχει απάντηση από την αρμόδια υπηρεσία. Κυρία Κολιβά, ένα λεπτάκι να πει ο συνάδελφος την ερώτηση. Κύριε Χονδροκούκη, ολοκληρώστε. Ναι, ότι από τη στιγμή που δεν υπάρχει απάντηση έγγραφη από τις αρμόδιες υπηρεσίες οι οποίες έχει σταλεί έγγραφο για να συνεργαστούν, τότε πώς βγαίνει ένα πόρισμα και βγαίνει ένα πόρισμα αυτή τη στιγμή και ερχόμαστε εμείς να το ψηφίσουμε. Πόρισμα με ερωτηματικά. Να απαντήσω. Απαντήστε και στον κύριο συνάδελφο, κύριε Κολιβά, στον κύριο Χονδροκούκη. Ωραία. Για τις υπηρεσίες που αναφέρουμε εδώ είναι η τεχνική υπηρεσία και η νομική υπηρεσία. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν ελέγξαμε τα κονδύλια που απαρτίζουν τον ισολογισμό. Φυσικά και τα ελέγξαμε. Μιλάμε για δύο συγκεκριμένα θέματα, ότι δεν μπορέσαμε να διαπιστώσουμε, να διερευνήσουμε αν υπάρχουν κάποιες εκκρεμείς υποθέσεις τις οποίες θα έπρεπε να μας αναφέρει η νομική υπηρεσία. Και όσον αφορά τεχνική υπηρεσία, η παρατήρηση είναι ότι υπάρχει ένα ποσό στις ακινητοποίησεις υποεκτέλεση, δηλαδή πάγια τα οποία δεν έχουν ολοκληρωθεί. Πείτε το πραγματικά, κυρία, αυτό περίμενα να πείτε. Συγγνώμη. Κυρία Κολιβά. Αφορά πάγια τα οποία μπορεί ότι φαίνονται στο λογαριασμό του ισολογισμού ότι δεν έχουν ολοκληρωθεί. Αλλά δεν μπορέσαμε να το επιβεβαιώσουμε ότι όντως δεν έχουν ολοκληρωθεί, γιατί σε περίπτωση που κάποια από αυτά έχουν ολοκληρωθεί, θα έπρεπε να έχουν μεταφερθεί σε λογαριασμό παγίων και να έχουν τρέξει αποσβέσεις, το οποίο σημαίνει ότι θα έπρεπε να γίνει μία ακόμα λογιστική εγγραφή. Κυρία Πρόεδρε, με συγχωρείτε, αλλά αυτό που λέει τώρα η κυρία Κολιβά είναι άλλο, με αυτό που μας είπε πριν ήταν άλλο. Αν είναι έτσι, εγώ μπορώ να το δεχτώ, αλλά το προηγούμενο με αυτό δεν έχει σχέση. Για ποιο εννοείται? Γι' αυτό που μας είπατε, ότι δεν συνεργάστηκαν οι υπηρεσίες και δεν σας έδωσαν τα στοιχεία τα οποία θέλετε και μετά μας λέτε ότι είναι υπό
καθεστώς εκαθάρισης και τα υπόλοιπα. Μα δεν έχει σχέση το ένα με το άλλο. Πώς δεν έχει σχέση? Η ακινητοποίηση. Ναι, σας είπα ότι δεν συνεργάστηκαν η τεχνική και η νομική υπηρεσία και τα προβλήματα είναι αυτά τα δύο που σας αναφέρω. Κυρία μου, εμένα το ερώτημά μου είναι συγκεκριμένο. Σας ακούω. Μας κάνετε μία έκθεση και λέτε ότι δεν συνεργάστηκαν δύο από τις υπηρεσίες μας. Σωστά? Σωστά. Ωραία. Από εκεί και πέρα λοιπόν, δεν μας λέτε ποια είναι αυτά τα στοιχεία τα οποία ζητήσατε εσείς και δεν σας έδωσαν. Αν ήταν υψής της σημασίας για τον ισολογισμό ή χαμηλής σημασίας για τον ισολογισμό, άρα δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα στη σύνταξη του ισολογισμού. Αυτά λοιπόν, επειδή εμείς εδώ δεν είμαστε όλοι, ας το πούμε, οικονομολόγοι, θα πρέπει να μας το κάνετε λίγο λιανά. Ή τέλος πάντων να προσέξετε το πώς μας το μεταφέρετε. Μισό λεπτάκι, κύριε Μαυρέα. Θα ρωτήσετε κι εσείς τώρα. Κύριε Παρασκευόπουλε. Ουσιαστικά από την εισήγηση βλέπω ότι δεν απάντησε σχεδόν καμία υπηρεσία και η οικονομική υπηρεσία δεν απάντησε. Έτσι μας είπατε. Δεν είπα κάτι τέτοιο. Δεν είπα κάτι τέτοιο, συγγνώμη. Κύριε, ένα λεπτάκι, κύριε Καρανικολάου, ένα λεπτάκι. Ακούσαμε τι είπε, κύριε. Αφήστε να ρωτήσω, κύριε συνάδελφε. Μπορείτε να μας πείτε ποιος απάντησε, για να μην πω ανακρίβεια. Κανένας δεν απάντησε. Από αυτά που μας είπατε, δεν απάντησε κανένας. Είπε ότι δεν απάντησε η νομική υπηρεσία και η τεχνική υπηρεσία. Τώρα το είπα αυτό. Στην αρχή, αν ξαναδιαβάσει την εισήγηση, θα δείτε ότι δεν απάντησε καμιά υπηρεσία. Δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Δεν ισχύει κάτι. Εν πάση περιπτώσει, ερχόμαστε να ψηφίσουμε έναν ισολογισμό, αφήνοντας υπονοούμενα ότι υπάρχουν διάφορα κενά μεταξύ του Δήμου και της υπηρεσίας που ελέγχεται και εμείς πρέπει να ψηφίσουμε αμφισβητώντας ουσιαστικά για λόγους που ο καθένας μπορεί να μεταφράσει πολιτικά και όχι πραγματικά λογιστικά, όπως εσείς το θεωρείτε. Όταν λέτε κάποιες κουβέντες, ίσως δεν τις γνωρίζουμε εμείς, δεν είμαστε του επίπεδου του ισολογισμού. Ξεφεύγει και από το λογιστικό πλαίσιο και οι λογιστές δεν τα καταλαβαίνουν τους ισολογισμούς, γιατί αφορά άλλα νούμερα και άλλες ορολογίες. Εγώ λοιπόν είμαι πολύ προβληματισμένος να θα ψηφίσω αυτόν τον ισολογισμό. Ευχαριστώ πολύ. Κυρία Πρόεδρε, μπορώ να μιλήσω? Όχι, κύριε Κοντουβουνή, ένα λεπτάκι. Κύριε Δήμαρχε. Κυρία Κολυβά, σας παρακαλώ, επειδή δεν σας ακούμε, μπορείτε πιο κοντά στο μικρόφωνο. Αυτό το τελευταίο ερώτημα του κυρίου Παρασκευόπουλου διευκρινίζεται στην τελευταία σελίδα που λέει θα θέλουμε στο σημείο αυτό να ευχαριστήσουμε τη διοίκηση και την οικονομική υπηρεσία για την πολύτιμη βοήθεια που μας προσέφεραν για τη διενέργεια του τακτικού ελέγχου της χρήσης 2023. Μας παρέδωσαν όποιο στοιχείο ζητήσαμε. Πόσο αξιόπιστη η ερώτηση είναι η εξής. Δεν αφορά αυτό που είπε, για να εξαιρέσουμε τη δυσλειτουργία της οικονομικής υπηρεσίας. Πιθανή δυσλειτουργία. Πόσο αξιόπιστη είναι η έκθεση ελέγχου ορκωτού ελεγχτή λογιστή όταν σε όλα τα συμπεράσματα καταλήγεται στις φράσεις «δεν κατέστη δυνατόν να επαληθευθούν», δεν απαντήσανε. Δεύτερη παράγραφος διατηρούμε τις επιφυλάξεις μας, οι φορολογικές υποχρεώσεις δεν έχουν εξεταστεί, διαφερούμε επιφυλάξεις μας. Εσείς ζητάτε από μας μια έγκριση ή μη έγκριση, σωστά? Αυτό δεν είναι. Μάλιστα. Σήμερα συζητάμε την έγκριση ή όχι της έκθεσης ορκωτού ελεγχτή λογιστή. Πώς εμείς λοιπόν θα εγκρίνουμε τα συμπεράσματά σας όταν είναι ελλειπή συμπεράσματα? Και δεύτερη ερώτηση, αν δεν τα εγκρίνουμε, τι μέλη γενέστε? Γιατί έχουμε τις δικές μας επιφυλάξεις, η άγνοια. Να απαντήσετε, κύριε Κολυβά. Να απαντήσω μαζί την κυρία Κολυβά λίγο κάποια θέματα. Κύριε Κουτουβίνη, ένα λεπτάκι σας παρακαλώ. Αφήστε να μιλήσει, κύριε. Τα θέματα που παρουσιάζουμε στον ισολογισμό, στο πιστοποιητικό μας, είναι τα θέματα στα οποία είχαμε πρόβλημα. Αυτά, σε σχέση με το σύνολο του ισολογισμού, δεν είναι κονδύλια τα οποία θεωρούνται σημαντικά, αλλά δεν οδηγούν σε μία γνώμη, ας πούμε, αδυναμίας. Δηλαδή, να είναι τόσο σημαντικά, ώστε να μην μπορούμε να εκφέρουμε γνώμη. Γι' αυτό εδώ εκφέρουμε γνώμη, αλλά με κάποιες επιφυλάξεις, τις οποίες σας γνωστοποιούμε.
Ποια είναι αυτή η γνώμη που εκφέρετε? Είναι γνώμη με επιφύλαξη και οι επιφυλάξεις είναι αυτές που σας ανέφερα πριν. Θα πάνε στο 20. Αν ήταν Κύριε Βατίστα, κύριε... πιο πολλές οι παρατηρήσεις... Αφήστε να ακούσουμε ένα λεπτάκι. Ένα λεπτάκι, κύριε... Άλχα. Σας ακούμε, κυρία Κολεβά. Για ηρεμήστε. Σας παρακαλώ, κύριοι συνάδελφοι, λίγο. Κύριε Κολεβά, ολοκληρώσατε να δώσουμε το λόγο στον κύριο Κουτουβίνη? Ναι. Ορίστε, κύριε Κουτουβίνη. Λοιπόν, ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Λοιπόν, επειδή έχω συνεργαστεί με τη συνάδελφο την κυρία Κολιβά, την κυρία Πιο δυνατά. Λοιπόν, επειδή έχω συνεργαστεί και με την κυρία Κολιβά, την κυρία Καραλή και τους συναδέλφους και έχω πλήρη εικόνα επί του ισολογισμού, να ξεκινήσω με τα πολύ βασικά. Πρώτον, σήμερα έχετε στα χέρια σας το πόρισμα του ορκωτού ελεγκτή για το έτος 23, εντάξει, ο οποίος ο ορκωτός ελεγκτής μπορεί να εκφράσει 4 γνώμες. Η πρώτη γνώμη είναι, θα απαντήσω σε όλα, θα είναι πολύ σαφής όλα θα πω. Είναι με σύμφωνη γνώμη. Σύμφωνη γνώμη σημαίνει ούτε μία παρατήρηση, που είναι το 0,1% των φορέων του κράτους. Σας μιλάω και στατιστικά τι συμβαίνει. Με επιφύλαξη, που είναι το 80 με 90% των φορέων του κράτους. Με αρνητική γνώμη είναι η τρίτη γνώμη. Και η τέταρτη γνώμη είναι με αδυναμία. Σε διαβάθμιση, σας λέω, σε επικινδυνότητα. Όσο δηλαδή ανεβαίνουμε στο νούμερο 3 ή 4, είναι το χειρότερες γνώμες. Αυτή τη στιγμή ο Δήμος Περάματος είναι στη διαβάθμιση νούμερο 2. Σε αυτό δηλαδή στο φυσιολογικό που είναι σχεδόν όλοι οι φορείς του κράτους. Έστω και μία παρατήρηση να υπήρχε, εδώ έχετε 7, μία να υπήρχε, θα μπαίνει με επιφύλαξη. Πάμε τώρα επί του πρακτέου, για να λύσω τις απορίες προς τη γνώμη. Επί του πρακτέου. Καταρχάς, η συνάδελφος δεν είπε πουθενά ότι δεν συνεργάστηκαν οι υπηρεσίες του Δήμου. Δεν είπε αυτό. Είπε το εξής. Καταρχάς, η οικονομική υπηρεσία συνεργάστηκε άψογα. Κύριε Κουτουβίνη, αυτό το είπαμε. Μην επαναλαμβάνομαστε σε αυτό. Να επαναλαμβάνω για να δούμε και στα πρακτικά. Η οικονομική υπηρεσία απάντησε σε όλα τα θέματα. Όσον αφορά την τεχνική υπηρεσία και την νομική υπηρεσία του Δήμου, σύμφωνα με τα διεθνή πρότυπα ελέγχου, ο ορκωτός ελεγκτής υποχρεούται εκ του νόμου να ακολουθεί συγκεκριμένες διαδικασίες. Δεν κάνει ό,τι θέλει από το κεφάλι του κατά την κρίση του. Λοιπόν, με βάση αυτές τις ελεγκτικές διαδικασίες, μέσα στα ελεγκτικά πρότυπα είναι να στέλνει επιστολές στις τράπεζες, όπου απαντήσαν οι τράπεζες, να στείλουν επιστολές σε προμηθευτές, όπου απάντησε ένα μέρος σε προμηθευτές και το υπόλοιπο μέρος που δεν απάντησε αναγκάστηκε και το έβαλε παρατήρηση, που είναι η παρατήρηση νούμερο 4, γι' αυτό βγήκε η παρατήρηση νούμερο 4. Μετά έστειλε στην τεχνική υπηρεσία να επιβεβαιώσει συγκεκριμένα κονδύλια που αποτυπώνει η λογίστρια. Η τεχνική υπηρεσία δεν απάντησε. Άλλο αρνούμε και άλλο δεν απαντώ. Αρνούμε σημαίνει το κάνω εγγράφος. Λοιπόν, και η νομική υπηρεσία πάλι δεν απάντησε. Υποχρεωτικά από τον νόμο. Δώστε μου 2 λεπτά και θα ρωτάτε. Σε 2 λεπτά έχω τελειώσει. Να σημειώσετε το λιγάκι λοιπόν, και θα το πούμε. Υποχρεωτικά από τον νόμο, ο ορκωτός ελεγκτής υποχρεούτο να αποτυπώσει τα εν λόγω ευρήματα στον ισολογισμό. Το πιο σημαντικό κονδύλι αυτή τη στιγμή, εμπειρικά θα σας μιλήσω, στον ισολογισμό του Δήμου Περάματος, είναι το νούμερο 2, το οποίο είναι για τους χρεώσεις διάφορους που είναι της τάξης από τα 186.000 δεν επιβεβαιώνθηκαν τα 171.000, το οποίο για αυτά τα 171.000 την παρούσα χρονική στιγμή, θα στο βεβαιώσει και ο κύριος Καρανικολάου, γίνεται από άλλους συναδέλφους, συγκεκριμένως είναι παρελθόντες διαφορές, λογιστικές διαφορές, οι οποίες γίνεται ειδικός έλεγχος διαχειριστικός, που θα κλείσει το επόμενο διάστημα, το οποίο αφορά παρελθόντα έτη. Λοιπόν, όσον αφορά ως η λογιστική απεικόνηση του ισολογισμού δεν πάσχει, και αυτό αποτυπώνεται με βάση και τη γνώμη, γιατί αν έπασχε ο ορκωτός ελεγκτής θα έβαζε αδυναμία έκφραση γνώμης, δηλαδή το νούμερο 4 ή αρνητική γνώμη. Από εκεί ξεκινάμε για να καταλάβετε την ποιότητα του ισολογισμού. Μετά, άμα παρατηρήσετε και τα κονδύλια, οι υποχρεώσεις, οι προμηθευτές από 382.000 πέτους στις 239.000 έχει θετικό κεφάλαιο κίνησης. Κεφάλαιο κίνησης τι είναι? Ότι τα ταμιακά διαθέσιμα και η μεταβατική του ενεργητικού είναι περισσότερο τις βραχυπρόθεσμες υποχρεώσεις και τους μεταβατικούς λογαριασμούς του παθητικού. Δηλαδή δεν κινδυνεύει ο Δήμος ταμιακά ρευστότητα. Έχει θετικά ίδια κεφάλαια. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, ό,τι θέλετε μπορούμε να διευκρινίσουμε.
Ναι. Κύριε Δήμαρχε. Μας έρχεται σήμερα από τον νόμο είναι αυτό η υποχρέωση, σωστά. Σωστά. Δεν τη φέραμε εμείς γιατί θέλαμε να σας δώσουμε λεφτά. Σωστά. Άρα από τον νόμο έρχεται αυτό. Πόσο υποχρεωτικό είναι να εγκριθεί και ποιες είναι οι παρενέργειές του αν δεν εγκριθεί. Ωραία. Ο ισολογισμός, σωστό το ερώτημα του Δημάρχου, συγγνώμη που το ξέχασα να απαντήσω. Λοιπόν, αυτό προβλέπεται καταρχάς από το άρθρο 163 του νόμου 3463 του 2006 και σήμερα το Δημοτικό Συμβούλιο Παύλα Ιερετή καλούνται να εγκρίνουν, να αποδεχθούν το πόρισμα του ορκωτού ελεγκτή που αποτυπώνει τα ευρήματα επί των λογιστικών δεδομένων, γιατί είναι λογιστικός ο έλεγχος, δεν είναι διαχειριστικός, και πρέπει να εγκριθεί, γιατί αν δεν εγκριθεί δημιουργεί πρόβλημα στην λειτουργικότητα του Δήμου. Παράδειγμα, θα σας πω ένα πρακτικό παράδειγμα. Θέλει ο Δήμος να πάτε σε ένα χρηματοδοτικό εργαλείο, παράδειγμα λόγω αυθαίρετα, στο Πράσινο Ταμείο ή στο Ταμείο Παρακαταθηκών. Το πρώτο πράγμα που θα σας πούνε είναι φέρτε μου τον ισολογισμό με το πόρισμα του ορκωτού, ανεξαρτήτως τι γράφει ο ορκωτός. Λοιπόν, αν δεν υπάρχει, αν δεν υφίσταται, δεν θα πάρετε το συγκεκριμένο είτε κονδύλι, ούτε ή κάποια εκταμείευση. Οπότε, η απάντηση είναι ότι η έγκριση έχει σχέση με την ζωτική σημασία λειτουργικότητας του Δήμου, οικονομικά. Ωραία. Όσον αφορά, εάν υπήρχε κάποιο ταμειακό πρόβλημα, κλοπή, απάτη, το οτιδήποτε, η συνάδελφος, που έχει 30 χρόνια εμπειρία, θα το αποτύπωνε στην έκθεση ελέγχου και θα ενημέρωνε ως όφιλε τον επικεφαλής του Δήμου, που είναι ο κύριος Δήμαρχος, με σκοπό να ενημερώσει αρμόδιες ελεγκτικές αρχές και τις δικαστικές. Είναι ξεκάθαρα όλα. Γκανά. Ένα λεπτάκι. Κύριε Γκανά, Κύριε Γκανά. Ναι. Ήθελα να σας ρωτήσω, είναι νομίζω η τρίτη φορά που σας ακούω. Έτσι δεν είναι, που είστε στο Συμβουλίο μας. Η τρίτη φορά. Πράγματι κάνετε τη δουλειά σας πολύ καλά. Κοντεύω να πιστέψω ότι το ζάρι είναι στρογγυλό. Εσύ είπατε ότι άλλο το να μην απαντήσει, να κάνει την παλαβή δηλαδή, και άλλο το να αρνηθεί εγγράφος. Μα αγαπητέ, ναι, είναι ποιος έξυπνος άνθρωπος αρνείται εγγράφος να απαντήσει. Ο πονηρός δεν θα απαντήσει κάνοντας την πάπια, θα λουφάρει. Δηλαδή, πώς τα λέτε αυτά. Εσείς πιστεύετε ότι θα σου γράψει κανείς ότι δεν απαντώ εγγράφος. Προβλέπετε τον κώδικα. Τι προβλέπετε, παιδί μου, δεν το τι προβλέπετε. Τι γίνεται, ποιο είναι το λογικό. Πιστεύεις ότι κάποιος αρμόδιος θα σου απαντήσει εγγράφος ότι αρνούμε να σου απαντήσω. Γιατί το ξεχωρίζεις και λες άλλο το αρνούμε εγγράφος και άλλο ότι δεν απάντησα. Είναι το ίδιο πράγμα. Και τα δύο. Σαν ουσία είναι το ίδιο, αλλά. Σε παρακαλώ, αυτό ακριβώς. Σε ευχαριστώ. Σαν ουσία είναι το ίδιο. Και σε ό,τι δύο λεπτά, κυρία Πρόεδρε. Όχι, στον κύριο Κουντουβίνη λέω να σας αφήσει. Όχι, καλά κάνετε, δεν πειράζει με διακόπτη. Σαν ουσία είναι το ίδιο. Και οι δύο περιπτώσεις και οι δύο διαστάσεις. Όχι, δεν παίρνουμε απάντηση. Τα μικρόφωνά σας είναι και τα δύο ανοιχτά. Είναι θέμα λοβιτούρας. Κάτι κρύβουν. Κάτι βρώμικο, όχι έτοιμο και ειλικρινές. Για μένα, τον 72 χρόνο τον άνθρωπο, με τα 62 χρόνια στο πεζοδρόμιο. Άρα λοιπόν, μην προσπαθείτε να μας πείσετε και η κυρία λέει, είπα έτσι, το δικαιολογείτε. Μερικές φορές τους δικαιολογείτε με αυτά που λέτε. Εδώ εμείς είμαστε για να εμείς σας πιστεύουμε. Γι' αυτό ήρθαμε σήμερα. Άμα ήταν εμείς σας πιστεύουμε, γιατί να έρθουμε, παιδί μου. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Βατίστα. Ερωτήσεις κάνουμε, τοποθετήσεις, ελπίζω μετά πριν την ψηφοφορία, πολύ σύντομα. Απευθύνομαι στους αγαπητούς ορκωτές. Με τον κύριο Κουτουβίνη νομίζω έχουμε πλέον γίνει αυτό που λέει και ο κύριος Γκανάς. Έχουμε αποκτήσει μια άλλη σχέση με την έννοια, κοντεύουμε να γίνουμε ειδικοί στα λογιστικά εδώ στους ορκωτούς. Λοιπόν, αλλά νομίζω ότι και το πόρισμα, θα πω, της Σχολικής Επιτροπής στο κλείσιμο το έχετε υπογράψει εσείς, κυρία Κολιβά, πώς είπαμε. Μάλιστα. Ωραία. Επειδή με το παρόν σκέφτομαι και το μέλλον. Να ενημερώσω, νομίζω το γνωρίζετε, ότι υπάρχει μια εκκρεμότητα για τη χρήση του 24. Την τοποθέτηση, ύστερα. Κάνε ερώτηση. Ερώτηση τώρα, κάνω, ερώτηση. Λίγο θέλω να ρωτήσω. Όπου εκεί έχουν διαπιστωθεί πλέον προβληματικές απεικονίσεις στα πορίσματα, de facto,
και περιμένουμε τον ισολογισμό να καταλογιστεί ως έλλειμμα, γιατί δεν έχουν βρεθεί αυτά που πρέπει να έχουν βρεθεί, και να έρθετε να μας πείτε εδώ. Έχω ανησυχήσει το εξής, που εκεί μιλάμε για μικρότερα ποσά. Εδώ υπάρχει μια κρεμότητα, από ό,τι άκουσα, 160.000, πόσο είπατε? 171.000, που καλούμε εγώ να το ψηφίσω τώρα δηλαδή αυτό, χωρίς να είναι στην κατηγορία που είπα αδυνατό ή, πώς το είπατε κύριε Κοτοβουνή, αδυνατό ή, πώς, δεν κατέστη, άρα στο νόμιμη επιφύλαξη, και μου λέτε ότι ψηφίστε το και μετά εμείς θα δούμε αν, εφόσον και τα λοιπά. Πώς γίνεται αυτό? Με έναν τίτλο χρεώσεις, πώς το φιλές, πώς το λέει, να ολοκληρώσω. Πώς τον είπατε τον τίτλο, κύριε Κουτουβίνη? Χρεώστες διάφοροι. Μπράβο. Δηλαδή, πολύ φοβάμαι ότι και με τη Σχολική Επιτροπή θα έρθει ένα χρεώσεις διάφορα και ψάξτε και βρείτε, επειδή περιμένουμε και τον άλλον τον ισολογισμό. Λοιπόν, εγώ αδυνατώ το μυαλό μου να ψηφίσω κάτι που εκκρεμεί ένα τόσο μεγάλο ποσό. Αν μπορεί να μην γίνει και κάτι, να είναι. Αλλά πώς θα το ψηφίσω εγώ τώρα αυτό? Λογιστικά, ένα το κρατούμενο. Επίσης, αν είναι έλλειμμα, γιατί αυτό δεν μας το είπατε έλλειμμα, μας είπατε ότι εκκρεμείς έλλειμμα για να μπορεί, καταλαβαίνει το φτωχό με το μυαλό, να λέτε πάλι επιφυλάσσομαι, ή ότι ούτε αδυνατό ούτε αυτό, γιατί ο Δήμος λειτουργεί όντως. Αν λείπουν 60-65 χιλιάρικα από το ταμείο, δεν πέφτει εξ ο Δήμος. Είναι θέμα ηθικής τάξης και κύριο άμα λείπει και 1 ευρώ. Για μένα. Και το ευρώ να μην λείπει, για μένα δεν ψηφίζεται τίποτα. Γιατί λείπει 1 ευρώ. Ηθικά. Κάποιος έχει πάρει 1 ευρώ και το έχει βάλει στην τσέπη. Μπορεί να λειτουργεί ο Δήμος, αλλά είναι ανήθικο. Γιατί είμαστε εδώ, εγώ λειτουργώ με την ηθική. Λοιπόν, αυτή η περιγραφή εμένα δεν με βοηθάει που κάνετε. Είναι λίγο η δουλειά σας, δεν παρεμβαίνω. Πολιτικά έχω άποψη. Λογιστικά, εμένα που δεν είμαι ειδικός, ούτε ο κύριος Καρανικολάου είμαι, ούτε ο κύριος Κοτοβούτσης, εσείς που είσαστε επιστήμονες στο είδος, δεν με βοηθάει αυτό. Εγώ δεν με βοηθάει. Λοιπόν, ξαναλέω, θα ήθελα απαντήσεις αυτές, δηλαδή, αν διαπιστωθεί έλλειμμα όμως, αυτό που είπε, κάποιος έτσι, γιουβέτσι, από εδώ, από εκεί, θα ψηφίσουμε τον ισολογισμό, δηλαδή, και θα πούμε προχωράμε, επειδή δεν διαταράσσεται το δίνω, παίρνω του Δήμου, δηλαδή μπορεί ο Δήμος να λειτουργήσει. Ερώτηση κάνω κρίσεως, γιατί για μένα σας λέω και το ευρώ του Δημότη παίζει ρόλο. Λοιπόν, δεν μπορώ να σκεφτώ με τον τρόπο αυτό που βάζετε στις οικονομικά. Άρα για μένα είναι μέγιστο να μην λείπει ούτε 0,01 Κύριε Βατίστα, την ερώτηση κάνατε λοιπόν, τοποθέτηση τώρα, ναι, και είναι ήδη 3 λεπτά που μιλάτε. Επαναλαμβάνω. Πότε θα μπει ο χαρακτηρισμός αυτό αδυνατό, όταν γίνει ίσιωμα, δηλαδή όταν βρούμε καμένη υγεία, έχει λαιλατηθεί ο Δήμος, τότε μόνο δεν μπορεί να λειτουργήσει ο Δήμος, δηλαδή και δεν βάζουμε επιφυλάσσομαι, αλλά θέλω να πω, χωρίς να λέω ότι έχει γίνει, δεν έχει γίνει, εγώ που είμαι ανίδεος, άσχετα αν έχω μια αφετία τόσο χρόνο, δεν είμαι είναι πολύ εξειδικευμένο θέμα ισολογισμός. Δεν βοηθιέμαι καθόλου. Την πολιτική μου άποψη την έχω, που είναι άλλο η πολιτική καταψήφιση. Συγγνώμη, Πρόεδρε. Κύριε, είναι άλλη πολιτική καταψήφιση. Προσέξτε. Είναι άλλη πολιτική καταψήφιση ως εργαλείο του ισολογισμού και άλλο εδώ να υπάρχουν λίγο. Είναι άλλο η λογιστική. Την ερώτησή σας δεν κατάλαβα. Ναι, δεν θέλω την να έχουν καταλάβει οι ορκωτοί. Θέλω να μου, στα ερωτήματα που έβαλα, ρητορικά ερωτήματα, αγαπητέ κύριε Κουτουβίνη, συγγνώμη, και η κυρία Κολιβά, εξαιρετική, να μου απαντήσετε πότε αδυνατείτε, σε τι ποσά. Δηλαδή πρέπει να είναι ίσιωμα, να μην είναι αυτό. Το έλλειμμα, αν βρεθεί έλλειμμα, αδυνατείτε ή θα πείτε επιφυλάσσομαι ενώ υπάρχει έλλειμμα? Δηλαδή θέλω να πω, μας καλείτε να ψηφίσουμε κάτι που είναι προβληματικό. Και τι σημαίνει, δεν λέω για τώρα, μιλάω, καταλαβαίνετε, γιατί εγώ βλέπω και. Υπάρχει όμως και προηγούμενο, Τάκη. Το είπα. Ναι, εγώ κάνω ερωτήματα. Λοιπόν. Όχι, θα ήθελα να απαντήσετε. Έχετε κάνει τοποθέτηση στα ερωτήματα, όχι. Και στην τοποθέτηση μετά θα μιλήσετε λιγότερο. Κλείστε το μικρόφωνο σας και περιμένετε να σας απαντήσουν. Ελάτε, κυρία Κολυβά. Λοιπόν, αν υπήρχε έλλειμμα. Και μετά ο κύριος Καρανικολάου να κάνει κάποιες διευκρινήσεις, να σας ρωτήσει κάτι το σώμα, κύριε Καρανικολάου. Ως ελεγκτές υποχρεούνται όταν υφίσταται ταμειακό έλλειμμα. Μου θα είπατε. Γραφτεί ως ταμειακό. Μου είπατε να μιλήσει ο κύριος Καρανικολάου γι' αυτό. Ένα λεπτάκι, κύριε Κοτουβίνη. Αρχίστηκε η κουβέντα και προέκυψαν κάποια ερωτήματα και έλεγα να τα κάνω. Λοιπόν, μόλις σας απαντήσει τώρα ο κύριος Βαντής, θα σας απαντήσει και σε εσάς και μετά ο κύριος Καρανικολάου. Ορίστε, κύριε Κουτουβίνη. Λοιπόν, όταν υφίσταται ταμειακό έλλειμμα, υποχρεούται ο ορκωτός να το γράψει σαφέστατο, να είναι σαφέστατο στην εκφράση του και γράφει τη λέξη ταμειακό έλλειμμα. Πρώτον. Όταν υπάρχει μια αμφιβολία ως προ αν είναι ταμειακό έλλειμμα,
το ονομάζει ταμιακή διαφορά, μέχρι να καταλήξει στο τέλος. Μισό λεπτό. Αυτό δεν το λέω εγώ, τα λένε τα πρότυπα, διεθνή πρότυπα ελέγχου. 1. 2. Ως προς ο ισολογισμός, σας το είπα και στην αρχή από πριν. Η διαβάθμιση αυτή τη στιγμή είναι η γνώμη με επιφύλαξη. Τι σημαίνει γνώμη με επιφύλαξη? Ότι ο ισολογισμός δεν πάσχει λογιστικά. Αυτή τη στιγμή εσείς καλείστε να ψηφίσετε ως αιρετή τον λεγόμενο τακτικό έλεγχο ίσον λογιστικός έλεγχος. Αυτός είναι από τον νόμο. Τακτικός έλεγχος, άρθρο 163 του νόμου 3463, είναι ίσον λογιστικός έλεγχος, πρώτον. Δεύτερον, τα 171 χιλιάρικα που θα σας απαντήσει ο κύριος Καρανικολάου, να δώσει λίγο περισσότερες λεπτομέρειες. Λοιπόν, αυτό το κονδύλι, το νούμερο 2, για τη συγκεκριμένη που έχετε σήμερα στα χέρια σας, το έχετε ξαναγκρίνει και πέρυσι, και πρόπερσι και παραπρόπερσι, το ίδιο κονδύλι είναι. Οπότε, να πεις φέτος δεν το εγκρίνω γιατί πέρυσι το ενέκρινα κάθε χρόνο. Εδώ και πολλά χρόνια το εγκρίνεται. Πρώτο σημαντικό στοιχείο. Ας πούμε στο νούμερο 2. Δεν είπα για εσάς, είπα γενικά ο Δήμος Περάματος. Δημοτικό Συμβούλιο, κύριε Βατίστα. Δεν το παίρνω προσωπικά. Λοιπόν, 2. Πάμε στο παρακάτω. Φέτος, επί της παρούσας διοίκησης του κυρίου Λαγουδάκου, γίνεται με άλλο συνάδελφο διαχειριστικός έλεγχος για μιας δεκαετίας, θα κάνω καλά σωστά, μιας δεκαετίας, γίνεται σε βάθος δεκαετίας, με σκοπό το επόμενο χρονικό διάστημα να αποφανθεί ο συνάδελφος για τα 171 χιλιάρικα. Όταν αποφανθεί επί αυτού, τότε εν έτη 2024 θα εφαρμοστούν και οι οικονομικές καταστάσεις, θα μπουν και τα προηγούμενα που είπατε για τις σχολικές επιτροπές, που ρωτάγατε την κυρία Κολυβέ για να κάνετε το διαχειριστικό. Και εφόσον είναι όλα αυτά ταμιακά, θα αποτυπωθούν όλα. Θα γίνουν και βεβαιωτικοί κατάλογοι, όσοι να γίνει και αν γίνουν, όπου γίνουν, και αντίστοιχα θα έρθει ο συνάδελφος και θα βάλει τα ευρήματα. Επί το ερωτήματος που αποτυπώνεται λογιστικά, η απάντηση είναι λογιστικά, γιατί ο ισολογισμός είναι λογιστική. Γι' αυτό απαντάμε. Λογιστικά αποτυπώνεται στους χρεώστες, όταν υπάρχει βεβαιωτικός κατάλογος. Οπότε εκεί θα αποφανθεί. Και θα διευκρινιστεί μετά το συνέδριο αν είναι. Πώς το λένε κάποιος, όπως είπατε, κλοπή, για το παρελθόν μιλάμε. Εντάξει. Ευχαριστούμε, κύριε Κουτουβίνη. Κύριε Λαγουδάκη. Ορίστε, κυρία Μαγδονικόλα. Απλά για τη διαδικασία να προτείνω κάτι. Θα πρότεινα την αναβολή του θέματος, προκειμένου να πιεστούν οι υπηρεσίες να απαντήσουν σε αυτά για τα οποία υπάρχουν εκκρεμότητες και να το φέρουμε σε σύντομο χρονικό διάστημα. Και να μπορούμε να υπάρχουν ακριβή στοιχεία. Ωραία. Κύριε Λαγουδάκη, θέλετε να κάνετε ερωτήσεις? Να βοηθήσω κάτι. Συγγνώμη, διακόπτω. Είναι σημαντικό. Και να απαντήσουν οι υπηρεσίες πάλι με γνώμη επιφύλαξη θα παραμείνει. Έστω και μία παράτηση. Ναι, αλλά εκεί δεν θα υπάρχει εκκρεμότητα ότι οι υπηρεσίες δεν έχουν απαντήσει. Μισό λεπτό λίγο. Εδώ πέρα, η διαβάθμιση που βλέπει το ελληνικό κράτος, αυτό που ενδιαφέρει το Υπουργείο Οικονομικών και το Υπουργείο Εσωτερικών, αυτό που σας το λέω με πλήρη γνώση και ευθύνη, αυτό που λέω και τώρα στα πρακτικά, είναι τι βαθμολογία, εντός εισαγωγικών βαθμολογία, παύλα γνώμη, παίρνει από τον ορκωτό ελεγκτή ο Δήμος Περάματος. Ο Δήμος Περάματος έχει 4 επιλογές. Είμαι σύμφωνη γνώμη, που δεν παίρνει το 0,1% των Δήμων στην Ελλάδα, τους 332, δηλαδή σχεδόν κανένας. Λοιπόν, με επιφύλαξη που έχετε αυτή τη στιγμή, που είναι το 80 με 90% των Δήμων της Ελλάδος. Ναι, να το ξαναπώ, είναι σημαντικό αυτό. Αυτή είναι η ουσία αυτή τη στιγμή σήμερα θα ψηφίζετε. Και η αρνητική γνώμη, που είναι η διαβάθμιση νούμερο 3, και η αδυναμία έκφραση γνώμης. Από εκεί και πέρα, και να απαντήσει. Αυτό δεν αναιρεί την υποχρέωση των υπηρεσιών να συνεργάζονται μαζί σας και να σας δίνουν όλα τα στοιχεία. Δεν διαφωνώ σε αυτό. Ναι, αλλά εγώ λέω για τη διαβάθμιση του Δήμου. Αφήστε λιγάκι να μιλήσει και ο κύριος Καρανικολάου, κύριε Λαγουδάκη, και μετά να έχουμε μια πλήρη άποψη. Κύριε Καρανικολάου, ελάτε. Κυρία Κολυβά, κλείνετε το μικρόφωνο σας. Ευχαριστώ. Σας ακούμε, κύριε Καρανικολάου. Επειδή οι περισσότεροι από εσάς στα Δημοτικά Συμβούλια έχετε ψηφίσει όλους τους ισολογισμούς των προηγούμενων ετών του Δήμου Περάματος. Όλοι οι ισολογισμοί, μέχρι και το 23, που συζητάμε σήμερα, περιέχουν ακριβώς τα ίδια δεδομένα, με επιφύλαξη του ορκωτού λογιστή για αυτά που έχουν υποθεί εδώ και τόση ώρα εδώ μέσα. Εγώ όμως θέλω, για να αναιρέσω ίσως την μη γνώση σας, ίσως
τον προβληματισμό σας πάνω σε κάποια δεδομένα και ιδιαίτερα αυτά που είναι με επιφύλαξη, θα πρέπει να γνωρίζετε τι παρατηρήσεις ακριβώς έχει κάνει η ορκωτός μας. Η πρώτη παρατήρηση που μιλάει για την τεχνική υπηρεσία έχει να κάνει με την επιβεβαίωση ποια τεχνικά έργα στο τέλος του 23 είναι ολοκληρωμένα ή όχι. Ή όχι. Λοιπόν, αυτά λοιπόν... Κύριε συνάδελφε, ηρεμήστε λιγάκι. Ξαναλέω λοιπόν. Είναι... Έχουν λεφτά τα έντρα, να τη χτυπάει. Ξαναλέω λοιπόν. Καθίστε να φύγω από πρόεδρος και τα σπάτε μετά. Η πρώτη παρατήρηση λοιπόν είναι στο ότι η τεχνική υπηρεσία δεν έχει απαντήσει γραπτός στο ποια τεχνικά έργα στο τέλος του 23 είναι ολοκληρωμένα ή όχι για να μετρήσουμε πάνω σε αυτά τις αποσβέσεις τους. Λογιστικό θέμα. Δευτερευόντους σημασίας. Δευτερευόσης σημασίας. Το δεύτερο. Έγινε κατανοητό το πρώτο. Μάλιστα. Πάμε στο δεύτερο θέμα. Το δεύτερο θέμα. Χρεώστες διάφοροι. Από το 2011 και δόθε, από το 8 μάλλον και δόθε, σε όλους τους ισολογισμούς του Δήμου Περάματος, όπως και σε όλους τους ισολογισμούς των Δήμων της Ελλάδος, υπάρχει μια εγγραφή που λέγεται χρεώστες διάφοροι. Εκεί εγγράφεται στη λογιστική ένα ποσό το οποίο είναι με ερωτηματικό. Στην προκειμένη περίπτωση, από το 2008 μέχρι σήμερα, εγγράφεται ένα ποσό της τάξης των 159.000 ευρώ, τα οποία είναι η γνωστή διαδικασία που έχουμε συζητήσει πολλές φορές εδώ, που έχει πάει στον εισαγγελέα και αποτυπώνεται λογιστικά έτσι. Δεν μπορεί να αποτυπωθεί αλλιώς. Ο ισολογισμός δεν λέει πουθενά κλοπή, λείπουν λεφτά, λέει χρεώστες διάφοροι. Εκεί πάνε. Στα 159 λοιπόν χιλιάδες ευρώ έχουν να κάνουν και τα 12.000 ευρώ, που προστιθέμενα 159 και 12 μας κάνει 171.000 ευρώ, είναι προηγουμένων ετών λογιστικές διαφορές για τις οποίες έχουν κινηθεί διαδικασίες. Για μεν έχουν καταγραφεί λοιπόν, κανένας δεν κρύβει τίποτα, έχουν καταγραφεί στον ισολογισμό, φαίνονται, αυτό που έπρεπε να γίνει έχει γίνει, και δεύτερον και πρωτεύον και βασικό, όλο αυτό έχει κινηθεί δικαστική διαδικασία με μήνυση του Συμβουλίου τα προηγούμενα χρόνια και αυτή τη στιγμή βρίσκεται υπό την διερεύνηση του εισαγγελέα. Για μεν τα 100... Φυσικά μας κάλεσε και εμένα με κάλεσε για τα 159.000 ευρώ και περιμένουμε την εξέλιξη. Έχει μηνυθεί το Συμβούλιο, κύριε Διευθυντά? Ορίστε. Το Συμβούλιο έχει μηνυθεί? Όχι, έχει μηνύσει το Συμβούλιο. Κατά παντός υπευθύνου. Μάλιστα. Λοιπόν, για τα 159.000 ευρώ. Και για τα 12.000 ευρώ έχει κινηθεί διαδικασία από τον Δήμαρχο, όπως γνωρίζω, όσον αφορά την προκαταρκτική εξέταση και την ένορκη διοικητική εξέταση. Έχει πάρει το δρόμο του πειθαρχικού και του εισαγγελέα και αυτό. Άρα τα 171.000 ευρώ που εδώ γράφονται ορθώς με επιφύλαξη από την ορκωτή λογίστρια λοιπόν, είναι αυτά που μόλις τώρα σας είπα. Τρίτον, κατά τον έλεγχο λογαριασμού παθητικού επιχορηγήσεις επενδύσεων ποσού τάδε δεν κατέστη δυνατή ανάλυση και αντιστοίχηση επιχορηγήσεων αξίας 4.203.000 ευρώ με τα περιουσιακά στοιχεία του Δήμου που εμφανίζονται στο Μητρό Παγίων. Αυτό είναι ένα καθαρά λογιστικό θέμα. Τι λέει εδώ? Ότι οι επιχορηγήσεις που έχουν πάρθει τα προηγούμενα χρόνια δεν ταυτοποιούνται με κάποια έργα. Αυτό είναι τελείως λογιστικό θέμα. Δεν έχουν ταυτοποιηθεί δηλαδή κάποια έσοδα επιχορηγήσεων με κάποια έργα. Όσον αφορά το τέταρτο, νομίζω εκεί όσον αφορά τους προμηθευτές. Τι σημαίνει προμηθευτές? Σημαίνει σε ποιους χρωστάμε. Να ξέρετε ότι και το 23 και σήμερα δεν χρωστάμε σε κανέναν. Δεν χρωστάμε σε κανέναν. Ο Δήμος Περάματος δεν χρωστάει σε προμηθευτές. Ούτε το 23 χρωστάγε σε προμηθευτές, γιατί είχε 15 εκατομμύρια ταμιακά διαθέσιμα.
Απλά πράγματα. Τι σημαίνει αυτό? Έχουν υποχρέωση να στέλνουν επιστολές επιβεβαίωσης των οφειλών. Αυτές είναι παλιές οφειλές αμφισβητούμενες, οι οποίες γι' αυτό και κανένας δεν απάντησε ότι του οφείλουμε. Γιατί αν εγώ όφιλα στο Δήμο και ο Δήμος μου όφιλε και μου έστελνε ο Δήμος μια επιστολή και μου έλεγε επιβεβαιώστε ότι σου οφείλουμε τόσα, φυσικά και θα το έκανα. Φυσικά και θα απαντούσα, ναι, μου οφείλετε τόσα και άλλα τόσα. Κανένας δεν απάντησε γιατί δεν οφείλουμε. Ένα τυπικό τελείως θέμα. Και όσον αφορά την νομική υπηρεσία, σας παρακαλώ πολύ. Εγώ δεν θέλω να απαντήσω για αυτό το θέμα. Όμως ο νομικός μας σύμβουλος, ο κύριος Στέφανος Μιλωνάς, ο αξιάτιμος συνάδελφος δικηγόρος, είναι από το πρωί μέχρι το βράδυ, καθ' όλη τη διάρκεια της εβδομάδος, στα δικαστήρια, με 1 εκατομμύριο υποθέσεις, ιδιαίτερα εργαζομένων του Δήμου. Και δεν ξέρω, ρωτήστε τον ίδιον γιατί δεν έχει απαντήσει. Όμως, το θέμα των τελεσίδικες δικαστικές αποφάσεις, τελεσίδικη δικαστική απόφαση δεν θα δώσει κάτι παραπάνω αν ο νομικός σύμβουλος πει ότι στο Δήμο έχουν έρθει αυτές οι 15 τελεσίδικες δικαστικές αποφάσεις και ο Δήμος με αυτές χρωστάει 3 εκατομμύρια ευρώ. Δεν έχει κανένα νόημα. Διότι η τελεσίδικη δικαστική απόφαση είναι εκτελεστή και εγώ είμαι υπεύθυνος και αρμόδιος να την υλοποιήσω, να την πληρώσω δηλαδή. Άμεσα εκτελεστή. Άρα, επί της ουσίας, και να απαντούσε ο κύριος Μιλωνάς ότι είναι τόσες οι δικαστικές αποφάσεις που οφείλει ο Δήμος, δεν θα είχε κανένα απολύτως νόημα. Επί της ουσίας γνωρίζετε καλά, όσοι είσαστε παλιότεροι εδώ στο χώρο, τελεσίδικη δικαστική απόφαση πρέπει να πληρωθεί. Όλες έχουν πληρωθεί. Σήμερα που μιλάμε έχουν πληρωθεί όλες οι τελεσίδικες δικαστικές αποφάσεις του Δήμου. Δεν χρωστάει πουθενά. Αυτά λοιπόν σας τα λέω. Ορίστε. Τι εννοείτε? Οι απαιτήσεις λοιπόν, οι απαιτήσεις του Δήμου προς τρίτους, μέσω δικαστικών αποφάσεων είναι ελαχιστότατες ή καθόλου. Όχι, οι απαιτήσεις λέει, για να παίρνουμε εμείς λεφτά. Αυτές, να ξέρετε, είναι υποχρεώσεις της οικονομικής υπηρεσίας, όπου κάνει χρηματικούς καταλόγους, βεβαιωτικούς καταλόγους και εισπράττει μέσω του κώδικα ίσπραξης δημοσίων εσόδων, δηλαδή φραγή φορολογικής ενημερότητας, κατάσχεση κινητών και ακινήτων μετά. Είναι υποχρέωση της υπηρεσίας. Και σε σύντομο χρονικό διάστημα, πάνω σε αυτό το θέμα και την υποχρέωση της υπηρεσίας να εισπράττει, θα έχουμε πολύ καλά νέα για το Δήμο μας. Οι φορολογικές υποχρεώσεις του Δήμου, αυτά, στην έκτη παρατήρηση, είναι κάποιες τυπικές υποχρεώσεις του ορκωτού να τις γράψει. Τι σημαίνει αυτό? Γιατί και εγώ ακόμα είχα την απορία. Τι σημαίνει αυτό? Γιατί δεν χρωστάω. Ο Δήμος δεν χρωστάει στην εφορία, δεν χρωστάει στο ΙΚΑ. Και τότε, και το 23 και σήμερα είχαμε φορολογική και ασφαλιστική ενημερότητα. Τι σημαίνει εδώ? Έχουν υποχρέωση να το γράψουν. Τι να γράψουνε? Ότι δεν έχει γίνει έλεγχος δεκαετίας της εφορίας στο Δήμο Περάματος. Ποτέ δεν έχει γίνει έλεγχος της εφορίας στο Δήμο Περάματος και από όσο γνωρίζω σε κανένα Δήμο. Άλλου είδους έλεγχοι, διαχειριστική έλεγχη κλπ. Να φάνε και κότες. Εδώ κάθε εβδομάδα έχουμε και έλεγχο. Και αν δεν ήταν τα πράγματα έτσι όπως είναι σήμερα και όπως ήταν και το 23, γιατί η υπηρεσία έχει συνέχεια η υπηρεσία, μπορεί οι δήμαρχοι και τα δημοτικά συμβούλια να αλλάζουν, αλλά εμείς είμαστε εδώ και συνεχίζουμε τη δουλειά μας όπως την κάναμε τότε, έτσι την κάνουμε και τώρα και είμαστε υπεύθυνοι για τις πράξεις μας απέναντι στον νόμο. Γι' αυτό σας παρακαλώ πολύ, μην αφήνουμε θολές περιοχές, ούτε για προηγούμενα, ούτε για τώρα, ούτε για συναδέλφους. Δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα. Και αν υπήρχαν και αν υπάρξουν, οι εισαγγελείς εδώ είναι.
Όχι, δεν θα σας πω, κύριε Γκανά. Δεν θα σας πω. Όχι, δεν θα σας πω. Να μας το πείτε, κύριε Καρανικολάου. Μισό λεπτάκι, κύριε. Τελειώσατε, κύριε Καρανικολάου. Θέλετε να ολοκληρώσετε? Τελείωσα, δεν έχω. Στον κύριο Καρανικολάου, ερώτηση. Μισό λεπτό, κύριε Βατίστα. Ένα λεπτό. Να ρωτήσουν και οι συνάδελφοι. Κύριε Παντελεάκο. Μισό λεπτό, 2 λεπτά κάτω για να ακούω, για να κλείσω κάτι σημαντικό. Σε αυτά που λέει ο κύριος Καρανικολάου, που συμφωνώ απόλυτα, είναι ουσιαστικά τα ίδια. Είπαμε διαφορετικά λόγια. Δεν ξέρω αν ακούγομαι, κάτι έχει το μικρόφωνο. Λοιπόν, το Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Περάματος πρέπει να ψηφίσει, αυτή είναι η σωστή λέξη, τον ισολογισμό, η οποία είναι η λογιστική αποτύπωση του Δήμου. Ο ισολογισμός δεν πάσχει λογιστικά, γι' αυτό και η συνάδελφος δίνει με επιφύλαξη. Οτιδήποτε άλλο υπήρχε θα αποτυπωνότανε, ήταν υποχρεωμένο να τα αποτυπώσει, ήταν μερικές διαφορές, όπως το μην να λέμε πάλι τα ίδια. Από εκεί και πέρα, εφόσον αν δεν εγκριθεί, απλά έχει πρόβλημα, λειτουργίας του. Κύριε Παντελεάκο. Θα ήθελα να κάνω το εξής ερώτημα, γιατί με προβληματίσατε αρκετά. Στον κύριο Κουτουβίνη ή στον κύριο Καρανικολάου? Αυτή τη στιγμή είναι σε διαχειριστικό έλεγχο ο Δήμος? Αυτή τη στιγμή όχι. Όχι. Αν έρθει διαχειριστικός έλεγχος και δεν συμπέσει με το αποτέλεσμα που βρήκαν οι λογιστές, τι δεν γίνεται? Κύριε Κουτουβίνη, αφήστε, ρωτάει τον κύριο Καρανικολάου. Ανοίξτε τα μικρόφωνά σας, κύριε Καρανικολάου. Η ερώτηση είναι άλλη. Τι επιπτώσεις θα έχει ο κάθε σύμβουλος αν ψηφίσει αυτόν τον ισολογισμό? Να σας απαντήσω. Ναι, Κανένα. Κανένα με κεφαλαία γράμματα και τελεία. Κανένα, bold, τελεία. Σας απάντησα ξεκάθαρα. Ωραία. Απαγορεύεται οποιαδήποτε αρχή του κράτους να αμφισβητήσει τον ορκωτό ελεγκτή. Ο ορκωτός ελεγκτής είναι θεσμικό όργανο. Ό,τι γράφει είναι υπόλογος στις ελεγκτικές αρχές, ελεγχόμαστε. Ξέρει που βάζει την υπογραφή του, έχει ευθύνη απέναντι και στις ελεγκτικές και στις ποινικές αρχές. Δεν γράφει θεωρίες, πιστεύω, θεωρώ, είναι η άποψή μου. Ό,τι γράφει είναι συγκεκριμένα τεκμηριωμένα. Εσείς ως αιρετοί πρέπει να πράξετε αυτό που έχετε το καθήκον σας, είναι να ψηφίσετε τον ισολογισμό σας. Αν δεν ψηφίσετε τον ισολογισμό σας, δεν θα λειτουργεί ο Δήμος. Ωραία. Τι σημαίνει δεν λειτουργεί ο Δήμος? Κύριε Κουτουβίνη, αυτό είναι πολιτική τοποθέτηση που κάνετε. Δεν είναι τοποθέτηση. Πρέπει, θα μας πείτε πρέπει. Μισό λεπτό λίγο. Εγώ σας λέω τι λέει ο νόμος. Σας παρακαλώ, κύριε Βατίστα. Εγώ σας λέω τι λέει. Κύριε Κουτουβίνη, σας παρακαλώ. Κυρία Μισό λεπτό λίγο. Θα μιλήσει η κυρία Κακαβά. Σαν ελεκτής μιλάω. Μία ερώτηση στον κύριο Καρανικολάου. 2 λεπτά να ολοκληρώσω. Εγώ λέω ότι λέει ο νόμος. Δεν εκφέρω ούτε πολιτικές απόψεις, ούτε ποια είναι η άποψή μου και τα πιστεύω μου. Ο νόμος, εδώ όπως είναι να τρέξει το άρθρο 163, λέει μέσα ρητά ότι οι αιρετοί, δηλαδή σήμερα οι δημοτικοί σύμβουλοι, θα έρχονται να εγκρίνουν το πόρισμα του ορκωτού ελεγκτή. Δεν έρχονται να πούνε ότι κρίνω τον ορκωτό. Δεν λέει αυτό ο νομοθέτης. Λοιπόν, εγκρίνεται το πόρισμα. Ωραία, το έχετε πει, κύριε. Ναι, αλλά μη λέμε πράγματα. Μισό λεπτό. Μη λέμε πράγματα, γιατί εδώ πέρα λέμε άλλα, ενώ ο νόμος λέει άλλα. Άλλα λέμε προφορικά, ενώ τα χαρτιά λένε άλλα. Αυτό σας προσπαθώ να σας μεταδώσω. Ο ορκωτός δεν μπορεί να γράφει θεωρίες, ούτε να λέει. Και ο έλεγχος σήμερα που έχετε στα χέρια σας είναι λογιστικός. Καλώς. Διαχειριστικό έκανε ο κύριος Λαγουδάκος, ο κύριος Δήμαρχος τώρα, σχολικές επιτροπές. Αυτός είναι άλλο λογιστικός έλεγχος, άλλο διαχειριστικός. Και όσον επιπλέον ο Δήμος, για να κλείσω, γιατί είμαι εσωτερικός ελέγχος του Δήμου, δεν είναι σε διαχειριστικό έλεγχο ο Δήμος. Δημοσιονομικά ο Δήμος Περάματος την παρούσα χρονική στιγμή εν έτη 2025 παίρνει άριστα. Δημοσιονομικά δεν έχει κανένα πρόβλημα. Το προηγούμενο χρονικό διάστημα που ήρθαν και κάναν έλεγχο συνάδελφοι από το Γενικό Λογιστήριο του κράτους, το Γενικό Λογιστήριο, το Γενικό Λογιστήριο του Γουλουκού, ήρθαν εδώ πέρα και κοιτάγανε τις απευθείας αναθέσεις, γιατί κάνετε καταγγελίες αιρετοί. Κύριε Εισαγγελέας, λογικό, και έλεγε και η άποψη του συναδέλφου ήταν είναι πολλές οι αναθέσεις. Λοιπόν, οπότε σημαίνει αυτό ότι δεν μπορεί να πει ο ελεγκτής να πει διαφωνώ με τον ορκωτό. Είναι αντιδεντολογικό. Δεν γίνονται αυτά. Δεν μπορούν να υποθούν. Από εκεί και πέρα, όταν βρίσκεται ένα έλλειμμα, λέει ο ορκωτός, είναι έλλειμμα κύριε, τελεία. Κύριε Δήμαρχε, στον Εισαγγελέα καταλογισμό, κύριε Καρανικολάου, επόμενος. Αυτές είναι οι διαδικασίες θεσμικά. Αυτά από εκεί πέρα, όλα τα υπόλοιπα είναι πολιτικά αυτά που λέτε. Ωραία. Κύριε Καρανικολάου, ποιος θέλει να κάνει ερώτηση στον κύριο Καρανικολάου? Κύριε Παρασκευόπουλε. Μου ξαδιαλύνατε κάποια πράγματα στο μυαλό μου. Μου τα θυμήθηκα όλα. Άρα τα 350 χιλιάρικα που είχε στείλει ο κύριος Λαγουδάκης στον Εισαγγελέα, ότι υπήρχε τότε το 2016-2017,
γίνανε 159. Αυτό μου λέτε τώρα σήμερα. 159 είναι από το 2014. Ναι, είναι κάθε χρόνο ψηφίζετε εσείς. Άρα, στους ισολογισμούς χρεώστε διάφορα 159.000. Συν 12.000 είπατε. Άρα βρέθηκαν τα υπόλοιπα χρήματα που είχε κάνει τότε ο πρώην δήμαρχος. Όχι, ήταν λογιστική διαφορά, κύριε. Ναι, λογιστική διαφορά, η οποία δεν λύθηκε. Η οποία βρέθηκε και τακτοποιήθηκε. Δεν λύθηκε, είναι 159. Βρέθηκε και τακτοποιήθηκε. Τα 159 τα βρήκαμε. Όχι. Α, εντάξει. Είμαστε σε διαδικασία εξέλιξη. Τα ψάχνει ο εισαγγελέας. Τα ψάχνει ο εισαγγελέας. Και θα σας τα φέρουμε όταν έρθει το πόρισμα. Ωραία. Κύριε Γκανά και μετά κύριε Βατίστα εσείς. Κύριε Γκανά. Μάλιστα. Κύριε Κανικολάου, δυο σκέλη έχει η κουβέντα μου. Το πρώτο είναι, θα το πάρω από το τέλος, όχι το πρόσφατο που είπατε, και αυτό θα σας απαντήσω. Είπατε ότι εμείς πρέπει να το ψηφίσουμε και όπως θα είπατε εσείς, κάνετε μερικούς εδώ να πιστέψουν ότι έτσι είναι. Τι φταίει που η κυρία, όπως τα περιέγραψε και τα παρουσίασε, ανάγκασε, έκανε μερικούς εδώ μέσα να αμφιβάλλουν και ανάγκασε το δήμαρχο να πει, να περιγράψει αυτά τα αν, τα ίσως, το μπορεί, έτσι δεν είπες κύριε δήμαρχε. Αυτά λοιπόν. Τι ήταν αυτά, ναι, αυτά δεν λέω ότι τα βγάλατε από την κοιλιά σας. Αυτά που έχει γράψει μέσα. Αλλά εγώ δεν τα γνωρίζω, εσείς τα έχετε περιγράψει και τα περιέγραψε ο δήμαρχος. Συνεπώς λοιπόν η παρουσίαση ήταν άρρωστη και εμείς δεν είμαστε μαθημένοι να ερμηνεύουμε χρησμούς της πυθίας εδώ πέρα. Το πρώτο σχέδιο είναι αυτό. Και το δεύτερο που αφορά εσάς, είπατε ότι μερικοί βάλουμε κατά των υπηρεσιών του Δήμου. Ναι. Εγώ, κύριε Κανανικολάου, όποιος κάνει ατόπιμα θα τον ξεφωνίζω. Ξεκάθαρα. Αυτός που δεν χρέωσε. Θα το δούμε, κάντε το ή άλλοι μόνο. Εσείς, μου επιτρέπετε μια προσωπική ερώτηση. Η υπηρεσία σας, εσείς προσωπικά, είστε σε αυτούς και σε αυτούς που αρνήθηκαν να δώσουν στοιχεία στην... Όχι βέβαια, είπε όχι. Υπηρεσία. Άρα λοιπόν, πάμε λοιπόν στο υπόλοιπο. Εσείς με αναγκάσατε να κάνω την πρόσφατη αυτή ερώτηση. Μα το έχουμε πει δύο φορές. Πάμε λοιπόν στο άλλο, κύριε Καραγικολάου. Όταν στο Λαμπύρης Γκάρντεν επί μια 20 ετία δεν έχετε χρεώσει δημοτικά τέλη, ποια υπηρεσία είναι αυτή, δεν ξέρω ποιος είναι αρμόδιος. Εγώ θα το καταγγέλω και θα το λέω. Θα το λέω όσο ζω. Όσο ζω, γιατί αυτός που είχε την ευθύνη να κάνει αυτή τη δουλειά δεν την έκανε. Και ο Δήμος ζημίωσε. Αυτός που είχε την ευθύνη να καταγγείλει τη σύμβαση του ιδίου καταστήματος που εισπράττει 10.000 το μήνα τα τελευταία 6 χρόνια και ο Δήμος δεν παίρνει τίποτα και τα παίρνει αυτός χωρίς να έχει σύμβαση, και αυτό θα το καταγγέλω. Ωραία. Καταλάβετε, η νομική υπηρεσία του Δήμου δεν έχει ευθύνη που αυτός είναι ακόμα μέσα. Να απαντήσει ο κύριος Καρανικολάου. Κύριε Καρανικολάου. Τώρα σε τι θα απαντήσετε? Όχι, θα απαντήσω, γιατί εγώ με τον κύριο Γκανά είμαι. Εγώ είμαι με τον κύριο Γκανά, δηλαδή, πρώτον, πολύ καλά κάνετε και ο Δήμαρχος, ο κύριος Δήμαρχος, οι κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι και βγάζουν τις απορίες τους εδώ στο Δημοτικό Συμβούλιο. Το Δημοτικό Συμβούλιο γι' αυτό το λόγο υπάρχει. Έτσι. Λοιπόν, και εγώ μαζί σας, λοιπόν. Και γι' αυτό είμαι εδώ για να σας απαντάω. Για αυτά που ξέρω. Έτσι. Λοιπόν, και δεύτερον, όσον αφορά αυτό που είπα για γκρίζες ζώνες και λοιπά και αυτά και λοιπά, ναι, γιατί εδώ ο φίλος μου ο Γιώργος εδώ είπε προηγουμένως ότι και η οικονομική υπηρεσία δεν έδωσε στοιχεία. Για όνομα του Θεού δηλαδή. Μην αφήνουμε και ορούνται πράγματα. Αυτό το είπαμε 3 φορές 4, ότι δεν υφίσταται. Μην αφήνουμε και ορούνται πράγματα, διότι αυτά που συζητάμε τώρα εδώ είναι αποτέλεσμα της δουλειάς κάποιων ανθρώπων μέσα και στην οικονομική υπηρεσία κατά βάση. Έτσι. Δηλαδή ο Δήμαρχος, οι Δήμαρχοι και τα Δημοτικά Συμβούλια έχουν τη δικιά τους δουλειά και εμείς τη δική μας δουλειά. Και ένα βασικό στοιχείο της δικής μας δουλειά είναι η νομιμότητα των διαδικασιών. Έτσι, και τέλος πάντων να τα λέμε και αυτά, ότι έχουμε περάσει διαχειριστικούς ελέγχους σαν υπηρεσία οικονομική και τα προηγούμενα χρόνια, όπου από το Υπουργείο Οικονομικών, όπου δεν βρέθηκε τίποτα το μεμπτό.
Ναι, μισό λεπτό, Δημαρχέ μου, θα τελειώσω. Επιμελώς και χωρίς δόλο δεν ακούστηκε για ποια θητεία οι απευθείας αναθέσεις. Το μεγαλύτερο μου αντίπαλο, λοιπόν, της τελευταίας δεκαετίας ελέγξανε και ας καταγράψουμε για τα πρακτικά. Ελέγχθηκε από ανώνυμη καταγγελία, εικάζουμε αν είναι ζώντος ή θανόντος, και ήρθαν εδώ και μας την υπηρεσία την αδειάσαν όλοι ένα μήνα. Και δεν έχουν βρει κάτι, δηλαδή. Ναι, και δεν έχουν βρει κάτι. Αφορούσε καταγγελία για δίθεν παράνομες ή για παράνομες απευθείας αναθέσεις. Για την προηγούμενη δημοτική αρχή. Προηγούμενης δημοτικής αρχής, έτσι, να είμαστε και λιγάκι δίκαιοι. Και για να κλείσω λίγο αισιόδοξα, για να μην τα βλέπουμε όλα μαύρα. Ναι, φυσικά και οι υπηρεσίες έχουν ευθύνες και το Δημοτικό Συμβούλιο έχει ευθύνες και οι δημοτικές αρχές έχουν ευθύνες, αλλά να βλέπουμε και τα αποτελέσματα της δουλειάς των υπηρεσιών. Ποια είναι τα αποτελέσματα της δουλειάς των υπηρεσιών? Είναι ότι μετά από 10-15 χρόνια βρισκόμαστε σήμερα εδώ και συζητάμε, έχοντας το 23 ένα ταμείο διαθεσίμων 15 εκατομμύρια, σήμερα ένα ταμείο διαθεσίμων 13 εκατομμύρια και σε λίγο πολύ περισσότερα εκατομμύρια. Δεν λέω. Πολύ περισσότερα εκατομμύρια. Που αυτά είναι αποτελέσματα δουλειάς κάποιων ανθρώπων. Άρα να βλέπουμε και τα θετικά στοιχεία και να λέμε και μπράβο εκεί που πρέπει. Τελειώνω. Εγώ στους δικούς μου συναδέλφους υπαλλήλους, εκεί που βγάζουν τη δουλειά και βγάζουν το αποτέλεσμα, τους λέω μπράβο. Ευχαριστώ. Κυρία Κακαβά, θέλετε να προσθέσετε κάτι? Γιατί... Απλά να αναφέρω κάποια στιγμή που ρώτησε κάποιος κύριος από το Συμβούλιο για την ευθύνη του παρόντος Δημοτικού Συμβουλίου σε περίπτωση που βρεθεί οτιδήποτε για τον ισολογισμό του 2023. Το παρόν Δημοτικό Συμβούλιο που θα ψηφίσει τον ισολογισμό δεν φέρει καμία ευθύνη. Ευχαριστούμε, κυρία Κακαβά. Κύριε Βατίστα, και εσείς νομίζω τον κύριο Καρανικολάου. Κύριε Διευθυντά, και καφιστός με απαντάτε. Λοιπόν. Όχι, πρέπει να καταγραφεί. Σας παρακαλώ, σηκωθείτε τώρα. Σηκωθείτε. Όχι, εννοώ αν ήθελε να έρθει εδώ ή οπουδήποτε. Λοιπόν, είπατε κάποια στιγμή, για να γιατί τα λέτε έτσι, να καταλάβω, ότι δεν βρέθηκε αντιστοίχηση επιχορηγήσεων με τεχνικά έργα. Ένα λεπτάκι. Δηλαδή, αυτό το δικό μου το φτωχό το μυαλό που δεν έχει οικονομικές γνώσεις σημαίνει ότι για κάποια τεχνικά έργα που αποτυπωθήκανε στο τεχνικό πρόγραμμα και στον προϋπολογισμό πήραμε κάποια χρηματοδότηση, αλλά δεν μπορέσαμε να δούμε αν τα έργα έγιναν ή δεν έγιναν. Τα χρήματα που πήραμε για τα έργα, τα έχουμε? Ερώτημα δηλαδή. Τα έργα δεν γίνανε. Τα χρήματα τι έγιναν? Τα έργα έγιναν. Κύριε Καρανικολάου, μισό λεπτό. Τα έργα φυσικά και έγιναν. Την απάντηση τη λογιστικής αποτύπωσης θα τη δώσει η κυρία Κακαβά. Γιατί το θέμα είναι λογιστικής αποτύπωσης. Όχι ότι δεν έγιναν τα έργα. Τα έργα φυσικά και έγιναν με τα έργα αυτά. Με τα χρήματα αυτά. Συγγνώμη. Για να διευκρινίσω, γιατί έχει μπερδέψει πάρα πολύ αυτή η ερώτηση. Κατά την έναρξη του ισολογισμού, όλοι οι δήμοι της Ελλάδας κάνανε μία απογραφή. Η απογραφή ποια ήτανε? Τι δρόμους έχουμε, τι πλατείες έχουμε, τι πεζοδρόμια έχουμε, τα βασικά στοιχεία που υπάρχουν σε ένα δήμο. Αυτά ο νομοθέτης τότε έκρινε να αφήσει ένα γενικό πλαίσιο ότι δεν θα επιβαρύνουν κάθε χρόνο τις επόμενες χρονιές με αποσβέσεις. Μπορεί να μπει αντίθετα απέναντι από τα έργα ένα κονδύλι επιχορηγήσεις απογραφής. Αυτό, επειδή δεν έχουμε κάποιο στοιχείο στα χέρια μας, ναι, ο Δήμος έπαιρνε ΣΑΤΑ μέχρι τη χρονιά που ξεκινήσαμε να κάνουμε έργα. Όλοι οι Δήμοι της Ελλάδας παίρνανε επιχορηγήσεις, όμως μας έδινε το δικαίωμα να πούμε, ωραία, πόση απογραφή κάναμε, 15 εκατομμύρια που είναι μέσα δρόμοι, κόπεδα, πεζοδρόμια, πλατείες, γήπεδα, οτιδήποτε έχει δρόμο. Ωραία, βάλτε και σαν επιχορήγηση. Αυτό όμως δεν μπορούμε να το παρουσιάσουμε με αποδεικτικά. Ορίστε, τα εισέπραξα αυτά τα λεφτά. Τα ξέραμε όμως ότι γίνανε ή με λεφτά που γίνανε ο Δήμος, δεν γίνανε με δωρεές. Αυτά, από τη στιγμή όμως που δεν μπορώ να τα αποδείξω ένα προς ένα και να τα αντιστοιχίσω ένα προς ένα, όπως είναι οι επιχορηγήσεις και τα έργα από εκεί και πέρα, ο Ορκωτός έχει την υποχρέωση, βάσει των ελεγκτικών διαδικασιών που πρέπει να ακολουθήσει, να γράψει γνώμη με επιφύλαξη. Ωραία. Ευχαριστώ. Έχετε κάτι άλλο να ρωτήσετε, όχι?
Ή κατά την ψηφοφορία. Όχι, ερωτήσεις. Τι λέτε, Πρόεδρε. Ερωτήσεις κάναμε. Κατά την τοποθέτηση. Ωραία, κατά την ψηφοφορία. Στην πρώτη ερώτηση σας είπα, κάνατε γεμάτη στην τοποθέτηση. ψηφοφορία 20 δευτερόλεπτα, θα κάνω και το 10 δευτερόλεπτα. Την τοποθέτηση σας. Λοιπόν, πάμε, ξεκινάμε. Ζουμπούλης Δημήτρης. Σας λέω. Δεν έχουν άλλες ερωτήσεις. Έχετε εσείς. Ωραία. Έχει ο κύριος Μαυρέας να κάνει λοιπόν κάποιες ερωτήσεις. Σας παρακαλώ, αν κάποιος άλλος συνάδελφος θέλει να κάνει ερώτηση για να τελειώσουμε, να μπούμε στην ψηφοφορία. Κύριε Μαυρέα, σας ακούμε. Λοιπόν, δικαιολογημένα είναι ο διευθυντής της καρδιάς μας, από ό,τι φαίνεται ο Καρανικολάου, και νομίζω ότι ξεκαθάρισε το θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο και έδωσε τις διευκρινήσεις που έπρεπε. Θέλω να κάνω μόνο μία ερώτηση, εγώ, γιατί ξεκαθαριστήκανε αυτά, τα έλεγα εδώ, αλλά ήταν χαμηλόφωνα τα έλεγα, για τις προκαταβολές, την εκτέλεση και τα έργα κτλ. Όμως, θέλω να μείνω σε αυτό που είπε ο Παρασκευόπουλος, γιατί νομίζω ότι αυτό είναι το θέμα που πρέπει του ισολογισμού να δούμε. Εδώ λέτε για τις χρεώσεις τις διάφορες. Εδώ υπάρχουν 186.000 και δεν βρήκατε παραστατικά για τις 171.000. Ήθελα να μου πείτε, από κάτω λέτε, χρήζει περαιτέρω διευκρίνηση από το Δήμο. Δηλαδή... Είναι ο διαχειριστικός που έγινε τώρα, που γίνεται τώρα. Άρα λοιπόν, Δημήτρη, μπράβο. Άρα λοιπόν, αυτό που βρήκαμε εμείς και λείπει το 171.000, εμείς το στέλνουμε στον εισαγγελέα. Μαζί με το... Έχει πάει, κύριε Μαυρέ, από το 2015 αυτό. Ωραία. Είναι παλιό και από το 2015 έχει πάει στον εισαγγελέα. Έχει γίνει υποκατακτική, ΕΔΕ, 1002 πράγματα. Άρα λέω αυτό, κύριε Δήμαρχε, κύριε πρώην Δήμαρχε, αυτό λέω, ότι εδώ δεν κρύβεται τίποτα. Αποτυπώνεται ακριβώς για να ξέρουμε και τι λέμε, να ξέρουμε και τι ψηφίζουμε δηλαδή. Συνεχίζουμε εκείνη την αποτύπωση που κάνατε και την προχωράμε στον εισαγγελέα κανονικά για να φανούν όλα. Κύριε Καρανικολάου, θέλετε να απαντήσετε κάτι? Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, με κάλυψε. Ωραία. Δεν έχουμε άλλη ερώτηση, πάμε σε ψηφοφορία, κύριοι. Ωραία. Ζουμπούλης Δημήτρης. Πενταρβάνης Κωνσταντίνος. Κατά την εισήγηση, ναι. Ζερβάκης Μιχαήλ. Παπαγιαννάκης Συναπών, Βασάλος Μιχαήλ. Παντελεάκος Κωνσταντίνος. Παπα-Νικολάου Σαράντος. Χονδροκούκης Ιωάννης. Ελευθεράκη Κωνσταντίνα κατά την εισήγηση. Γραμματικόπουλος Θεόδωρος. Ναι. Γιαλελής. Κυρία Βαμβουκάκη. Κύριε Μαυρέα. Υπέρ. Παρασκευόπουλος. Κύριε Χρήστου. Υπέρ. Κύριε Γκανά. Κύριε Βατίστα. Κύριε Λαγουδάκη. Κύριε Βοηδονικόλα. Παντελεάκος. Βατίστας. Εμείς θα ψηφίσουμε κατά, όχι για τη λογιστική αποτύπωση, δεν μπορούμε να πούμε κάτι σε αυτή τη στιγμή. Πολιτικά, ο ισολογισμός είναι ένα ακόμα εργαλείο του προϋπολογισμού. Εμείς δεν πανηγυρίζουμε για τη φοροαφέμαξη και τα έσοδα του Δήμου, γιατί είναι αποτέλεσμα της υποχρηματοδότησης και του χαρατσώματος του λαού και δεν μπορούμε να ψηφίσουμε ένα τέτοιο ισολογισμό. Ωραία. Επειδή δεν έχουμε άλλο θέμα, λύεται η συνεδρίαση. Καλό βράδυ.